Gentlemen, welcome to Fight Club. The first rule of Fight Club is. Κάνε νόημα να μπω. Second rule of Fight Club is. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year to save me from tears, I'd give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, and the very next day you gave it away. This year to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you. I meant it, now I know what a fool I've been. But if you kiss me now, I know you'd fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year to save me from tears, I'll give it to someone special. Bravo, παιδιά! Bravo, Ελλάδα! Καλώς, καλώς! Καλές σας αγαπώ. Άμα ξεκινάει από το πώς γαλινεύει η ψυχή με Στράτο στην αρχή της εκπομπής, μέχρι το λυπηθείτε μας. Ναι. Εγώ θα έλεγα, Κώστα, αν ρώταγες εμένα, και εγώ δηλαδή, ως ακροατής, ως καλός ακροατής και τακτικός της εκπομπής αυτής, θα έλεγα ότι είναι η ερμηνεία πώς να ημερέψει ο νους με ένα σεντόνι, αν μου επιτρέπεις. Αν μου επιτρέπεις. Κάθε φορά και πιο όμορφο. Ναι, εγώ κάθε φορά που το ακούω πραγματικά μπαίνω με υπέροχα συναισθήματα στο στούντιο. Είναι από αυτές τις ερμηνείες που λες, είναι δυνατόν να ακούω μια ερμηνεία που την έχω ξανακούσει και να μου φαίνεται μετά καλύτερη. Ναι. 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 Σαν να μην ξέρω εγώ, είναι δυνατόν να τρώω, ξέρω εγώ, για τρίτη συνεχόμενη μέρα γεμιστά και να είναι υπέροχα. Είναι υπέροχα, βεβαίως, ναι. Βεβαίως. Όπως είναι απολύτως λογικό, για παράδειγμα, διαβάζεις ένα βιβλίο που το έχεις διαβάσει στα 18, το διαβάζεις στα 35 σου και να είναι επίσης πάρα πολύ ωραίο. Να ξαναδιαβάσεις 45 είναι ακόμα καλύτερο. Ναι, εσύ εδώ πέρα βάζεις όμως 10 και 15 χρόνια απόσταση. Εδώ πέρα μιλάμε γιατί για κάθε μέρα. Γιατί ο Στράτος, άμα τον ακούσουμε στα 55 αυτό το τραγούδι, δεν θα συγκινηθούμε και πάλι. Τι εννοείς? Θα άντεχες 10 χρόνια να τον ακούσεις όμως? Όχι. Καταλάβεις τι γίνεται? Όχι, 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 όχι. Θα άντεχες 10 χρόνια να μην φας εγώ τα αγαπημένα σου, να φας κοινό, ας πούμε? Να φάω, λέω, επίσης, να φάω επίσης να μην φάω. Να μην φας το αγαπημένο σου φαγητό, π.χ. κοινό. Π.χ. λέω, π.χ. Τίτλος, υπόθεση εργασίας. Τι μου στείλε ένας καμένος τώρα που το πες. Ότι βγήκανε, δηλαδή αν έχεις το Θεό σου, βγήκανε ριζογκοφρέτες με κοινόα. Mm-hmm. Πολύ ενδιαφέρον. Μην είσαι μαζί αυτές. Δηλαδή. Μου μυρίζει να το μαγεύσει. Παιδιά, καταρχάς, η ριζογκοφρέτα το έχουμε πει έτσι. Δηλαδή, η ριζογκοφρέτα είναι, ρε παιδί μου, αφού σε ρωτάνε έξω, μπορείς να ξεράσεις από τα μάτια? Λες, όχι, δεν νομίζω. Ριζογκοφρέτα, ναι, μπορώ να ξεράσω από τα μάτια. Είναι σαν να παίρνεις ένα κομμάτι αφρολέξ και να το διγλύφεις. Αυτό είναι ένα πάτο παπουτσιού, κατά κάποιο τρόπο. Ένα αφρολέξ. Ναι, ναι. Γιατί έχει και αυτή την αίσθηση όταν δαγκώνεις το αφρολέξ. Ναι, αυτό, ναι, το πράγμα. Έχεις δοκιμάσει, έτσι, είσαι τίμιος. Ριζογκοφρέτα έχω δοκιμάσει, ναι. Γιατί το έκανες αυτό? Πίναγα και υπήρχε εκεί κάπου. Όπα. Πιο συγκεκριμένο, ναι, στο να γίνεις. Δεν γίνεις. Υπάρχει πίναγα. Πλάκα κάνεις. Μας κουνάει για ριζογκοφρέτες ο χωροθυμιός. Μας κουνάει σε ριζογκοφρέτες. Την ώρα που έχει φάει δύο δίπιτα. Εντάξει. Είναι το γλυκάκι. Είναι το γλυκάκι. Άσε το πιανού. Το πιανού είναι, ας να το ξέρουμε εμείς καλύτερα. Είναι κάποιο από το χωριό, δεν το ξέρουμε. Ναι. Μάλλον προφανώς οι ριζογκοφρέτες. Τι κάνουν εκεί μπροστά σου. Εντάξει.
Okay. Τις κόβεις και αυτές με μαχαιροπύρουνο, ε? Ή τις τρως μπουκίτσα μπουκίτσα. Μπουκίτσα μπουκίτσα. Ναι, για πες λοιπόν, θέλω να γίνεις λίγο πιο συγκεκριμένο. Δεν θυμάμαι, κάπου ήμουν. Όχι, και... δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι, ρε φίλε. Ήτανε σπίτι σου, αγόρι μου. Όχι, ρε σπίτι. Α, γι' αυτό σου, γιατί μου λες πίνακα και ήτανε κάπου εκεί γύρω. Όχι σπίτι μου. Α. Κάπου ήμουνα, δεν θυμάμαι που σε κάποιο σπίτι και πήγα, ήθελα κάτι ήσουν να φάω. Σπίτι και το μόνο που είχε ήταν ριζογκοφρέτες. Εκεί που ήθελα κάτι να πάρω μια στιγμή να φάω, λέω τι είναι αυτό εδώ. Δοκιμάσα και δεν. Ξαναδοκίμασα. Δεν ξαναδοκίμασα. Εκεί κανονικά πώς βγαίνει το απαγορευτικό απόπουλο. Πρέπει να βγει απαγορευτικό για, τα... ναι. για την κουζίνα του συγκεκριμένου σπιτιού. Να δώσω επειδή τρίπλαρες και έφυγες από το θέμα. Ναι. Έλεγα λοιπόν πριν σαν υπόθεση εργασίας. Ναι. Που λες ότι αν ακούσεις το στράτο μετά από 10 χρόνια. Ναι. Αν το αγαπημένο σου φαγητό το φας μετά από 10 χρόνια, φυσικά θα το εκτιμήσεις, αλλά 10 χρόνια θα το έχεις στερηθεί. Κάποια πράγματα τα θες, αν όχι συνέχεια, συχνά. Είναι αλήθεια. Θα σου πω, συμβαίνει κάτι περίεργο τώρα που λες, αν θες να σου εκμυστρευτώ. Το δικό μου αγαπημένο φαΐ είναι ένα φαΐ το οποίο για κάποιο λόγο δεν έτρωγα συχνά. Και μπορεί να πέρασαν και 5, 7, μπορεί και 10 χρόνια για να το φάω και το εκτίμησα. Μετά και άντεξα 10 χρόνια χωρίς αυτό. Αλλά γιατί είναι ένα φαΐ που δεν το βρίσκεις πολύ συχνά. Είναι η αλήθεια. Οπότε ναι, γίνεται. Ποιο είναι, ποιο φαγητό? Είναι σηκώτη. Και το σηκώτη είναι ένα μυστήριο. Δύσκολο, φαγητό. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο αυτό ακριβώς. Καταρχά, ή σ' αρέσει το σχένεσαι και επίσης δεν μπορείς οπουδήποτε. Δεν πας έξω να παραγγείλεις σηκώτη. Από που να είναι, εννοείται. Γιατί αν την πατήσεις από σηκώτη, να έχεις πατήσει. Τι εννοείς, τι να πατήσεις. Αν την πατήσεις, αν δεν είναι καλό το σηκώτη. Ναι. Έχεις θέματα πολλά. Ναι. Κάνει ζημιά, ρε παιδί μου. Ζημιά δεν σου κάνει, ρε παιδί μου. Ζημιά. Το πολύ να απαλλαγεί από το σηκώτη με όχι κανονικό τρόπο. Αλλά κάνει ζημιά. Ζημιά, δηλαδή ζημιά. Υπάρχουν συγκεκριμένα πράγματα που δεν τρως έξω. Ό,τι για να κάσουμε με έντερα. Ναι. Δηλαδή, το σηκώτη. Άλλο θέλω να πω, ρε, με το σηκώτη. Ας πούμε, ξέρω, κοκορέτσι, για παράδειγμα, δεν κάνει να φας από μέρος που δεν ξέρεις. Όχι, όχι, με τίποτα. Ή ξέρω εγώ, σηκωταριές, πατσάδες, πράγματα που έχουν. Δεν κάνει. Σωστό. Η μαγειρίτσα. Σωστό. Πρέπει να φας κάπου που να ξέρεις, παιδί μου, λίγο πολύ ότι είναι καθαρή, ότι να πλένω. Όλα αυτά πράγματα. Ναι. Δεν χρειάζεται να λέμε, καταλαβαίνόμαστε. Είναι έτσι. Αλλά το σηκώτη είναι δύσκολο φαγητό. Εγώ θυμάμαι μικρός δεν το άγγιζα, μεγαλώντας μας πάρα πολύ. Αλήθεια. Ναι. Πώς γύρισες? Πολλά πράγματα γυρνάνε εσύ στο φαγητό. Το σηκώτη είναι μυστήριο γιατί άμα δεν σου κάτσει καλά, ρε παιδί. Και ψάρι δεν έτρωγα μικρός. Είναι δύσκολο να το δοκιμάσεις. Και ψάρι δεν έτρωγα μικρός. Ψάρι νομίζω δεν τρώνε περισσότεροι μικροί. Και όσπρια πολλά δεν έτρωγα μικρός. Τώρα θα. Εντάξει, θέλω να σου πω ότι αλλάζουν οι γεύσεις ναι, και αυτά που θες από το φαγητό μεγαλώνοντας. Με ξέρεις σαγκινάρες φυσικά και διάφορα. Εντάξει, σαγκινάρες, ξέρω εγώ, μπάμιες, τέτοια πράγματα. Ποτέ και για κανένα λόγο. Γυρίζουν οι γεύσεις, δεν είμαστε ανώμαλοι. Εντάξει, μην τρελαθούμε τώρα. Ναι. Έτσι. Και μην έχεις... Ρέση, είδα. Εντάξει, ένα τύπο και ήταν πολύ ωραίο αυτό. Ένα φεϊσμπουκικό. Ναι. Ένας σεφ δημοσίευσε ένα πιάτο του τύπου γκουρμέ. Ναι. Ας πούμε, του οποίου το κύριο συστατικό ήταν αγκινάρι. Και είχε πει ένα γνωστό στον ποκάτο και του είχε πει: όχι, ρε φίλε. Ναι. Δηλαδή δεν σου κάνω, λέει, γι' αυτό δεν θα σου κάνω, λέει, δεν πάω πατήσω like. Δηλαδή σε φίλος μου, σε αδερφός μου και τα λοιπά, δεν γίνεται σε αγκινάρες να πατήσω like. Ναι. Δηλαδή δεν γίνεται, πώς το κάνουμε, ας πούμε. Τι να του πεις αυτό το άνθρωπο. Εντάξει, πάντα είχα, πέρα από μια, την απέχθεια που είχα σε συγκεκριμένα φαγητά, είχα ακόμα μεγαλύτερη απέχθεια στον τρόπο που γίνεται το κολομπάρεμα σε συγκεκριμένο φαγητό. Δηλαδή. Πάδημα. Αγκινάρες αλλά πολίτα. Α, ναι. Το κολομπαρεύεις παρουσιάζοντα σαν κάτι καλύτερο από αυτό που είναι, που δεν πάβουν να είναι αγκινάρες. Ναι. Τώρα, αλλά πολίτα, αλλά σκατίτα, αλλά καπριτσιόζα. Αλλά είναι αγκινάρες. Ναι. Προσπαθείς να δώσεις δηλαδή έμφαση στο δεύτερο μέρος, το αλλά πολίτα, αλλά ποτέ δεν μπορεί να ξεχάσει το πρώτο μέρος του φαγητού, είναι αγκινάρες. Έτσι. Ή είναι όπως το λέγαμε, αχ, ποιο λέγαμε την άλλη φορά, ρε, εσύ. Αχ, είχαμε πει ένα πολύ ωραίο ρεσί για ένα φαγητό το οποίο δεν χρησιμοποιούμε τη βλάχικη ας ονομασία του, την ελληνική. Ναι. Και καλά, και χρησιμοποιούμε μια ξένη. Για την πικάνια, λες. Όχι. Όχι, αλλά μ' αρέσει. Τι είναι η πικάνια? Ένα κομμάτι του κρέατος που είναι, ξέρω εγώ, δεν ξέρω αν είναι το κιλότο ή κάτι τέτοιο. Μπράβο, ένα τέτοιο πράγμα. Ναι. Μπράβο, μπράβο. Ένα τέτοιο για το κιλότο, όχι πικάνια όμως, ένα άλλο. Α, δεν ξέρω, εγώ την πικάνια. Για το κότσι, ένα άλλο πράγμα, αρέσει. Ναι, δεν. Αν θυμάται κανείς. Αγκινάρισα αλλά πολίτα με πολύχρωμα λαχανικά. Άσε μας, ρε φίλε. Άσε μας, ρε φίλε. Ναι. Συνταγές με αγκινάρες. Μα είστε σοβαροί τώρα. Είστε οι τυπικοί μαλάκες κρεατοφάγοι. Λάθος. Όχι. Είμαστε οι τυπικοί μαλάκες. Ναι, κόμμα. Αλλά δεν είμαστε αποκλειστικά κρεατοφάγοι. Αλλά όχι αγκινάρες. Όχι αγκινάρες, παιδιά. Δεν έχετε ιδέα φαγητό για τα λοιπά. Ναι, δεν έχουμε. Είπαμε.
αυτή την παπαριά. Ναι, αυτή την παπαριά. Που ο καθένας τρώει τη μαλακία του. Ναι, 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 ναι. Και βγαίνει και σου λέει, α, δεν ξέρεις από φαγητό εσύ γιατί δεν τρως αυτό. Αυτό το σύχαμα, αυτό το σύχαμα που κάνετε κάποιοι, ακριβώς γιατί έχετε μάθει να τρώτε κάτι και όποιοι δεν το τρώνε δεν ξέρουν από φαγητό, να το κοιτάξετε. Είναι πρόβλημα το συγκεκριμένο. Είναι πρόβλημα. Το να μην σας αρέσει κάτι είναι ένα πρόβλημα το οποίο μπορείτε να το πείτε βεβαίως. Το όμως να το παίζετε food Nazi, ότι κάτι το οποίο αρέσει σε εσάς είναι μεγάλη ηλιθιότητα των υπόλοιπων που δεν τρώνε, και όχι μόνο ηλιθιότητα, αλλά τους κάνει επίσης βλάχους, απολύτιστους και άφαγους. Με κάποιο τρόπο, ε? Δεν ξέρεις να τρως. Ναι, δεν ξέρεις να τρως. Έλα ρε επίκουρε. Έλα ρε επίκουρε. Έλα, πες μας που δεν ξέρουμε να τρώμε. Και όχι μας πεις όμως τι δεν ξέρουμε να τρώμε, πες μας γιατί δεν ξέρουμε να τρώμε. Πες μας ρε παιδί μου, πες μας για... Όχι, άσε με να το πω. Πες μας ρε παιδί μου, πες. Οι δικοί μου γευστικοί κάλικες είναι ανώτεροι από τους δικούς σας. Δηλαδή και εγώ δεν τρώω κάποια πράγματα. Δεν λέω σε κάποιον που τρώει ας πούμε αρακά ή τρώει ξέρω εγώ σπανακόριζο ή τρώει μπάμιες που εγώ δεν τα πλησιάζω. Α, δεν ξέρεις να τρως. Αυτά σου αρέσουν, εγώ τα σύγχρονα. Μπράβο, το θυμηθήκανε. Η σωστή έκφραση είναι η δικιά μου γευστική παλέτα είναι πιο ανεπτυγμένη από τη δικιά σου. Μπράβο. Α, το διάλογο απαντά εκεί πέρα. Πάρ την παλέτα στο φορτηγό τώρα και ας το διάλογο από εδώ χάμω. Λοιπόν, το θυμηθήκανε. Δύο τίμοι το θυμηθήκανε και μπράβο του. Λέμε ο Σομπούκο το κότσι. Μπράβο. Αυτό έχει γίνει μωρή αρρώστια. Είστε αρρώστιες εσείς οι δύο. Μπράβο. Δεν το θυμάμαι καν το λέμε ο Σομπούκο. Ξέρω εγώ σου λέει baby πατάτες με μπαλσάμικο φθιώτιδας δυτική πλαγιά, λεμονανθό, πιπερόριζα, τα οποία αναμειγνύονται και χύνονται πάνω από ένα υπέροχο κομμάτι ο Σομπούκο. Και λες, ωραία μάγκα μου, δηλαδή θα φάμε, με λιγότερα από 70 δεν φεύγουμε από εδώ. Δεν φεύγουμε από εδώ. Και αν πας με ρωτήσεις, ρε φίλε, τι είναι αυτό, σου πει κότσι. Και δεν το λες κότσι. Κότσι ρε φίλε, κότσι, και έχουμε ρίξει λεμόνι από πάνω, κότσι. Κοίτα, πρέπει να παραδεχτούμε εδώ πέρα ότι το κότσι που είναι πεντανόστιμο, ωραία, αδικείται όταν υπάρχει το κότσι στο πόδι. Τι? Το κότσι που βγάζω στο πόδι, το κότσι. Α, ναι, ναι, ναι. Ένα φαγητό που είναι πεντανόστιμο και λέγεται γιατί κότσι. Γιατί το βγάζουν οι γυναίκες περισσότερο από τους άντρες. Α, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Δεν είναι ένα περίεργο δεν ξέρω, πράγμα. Δεν ξέρω. Ναι, συγγνώμη, συνέχισε. Αυτό. Ναι. Ότι το υπέροχο φαγητό κότσι αδικείται όταν υπάρχει αυτό το πράγμα στο πόδι που είναι λέγεται αλήθεια. Κότσι. Είναι αλήθεια. Γι' αυτό ενδεχομένως το κότσι πλέον να αναφέρεται μόνο σιγά σιγά καθώς περάσουν τα χρόνια, Κώστα μου, και γίνουν περισσότερο γκουρμέδες, μόνο στο κότσι του ποδιού, και οτιδήποτε σερβίρεται σε κότσι θα λέγεται πια ο Σομπούκο. Αρνούμε. Και ξέρεις πότε θα γίνει αυτό? Όταν πας στο χασάπι της γειτονιά σου και του πεις βάλε κότσι και σου πει α, ο Σομπούκο εννοείς. Άμα σου πει ο χασάπις εννοείς ο Σομπούκο, εντάξει φύγε ρε φίλε. Φύγε ρε φίλε, δεν γίνεται. Επίσης, καταλαβαίνω για ποιο λόγο, αν είναι το κιλό το η πικάνια όντως, για ποιο λόγο δίνουμε... Το πικάνια μου θυμίζει αυτό το... Πώς το λέει, την πινιάτα μου θυμίζει. Τι πικάνια, τι είναι το πικάνια. Πικάνια. Τι να σου πω τώρα. Ναι, συγγνώμη. Παρόλα αυτά το κιλότο είναι επίσης ατυχής ονομασία για το κομμάτι του ζώου. Κιλότο. Κάνει κιλότα. Είναι προφανές. Ναι. Κιλότα. Είναι. Αλλά επειδή είναι ωραίο, νομίζω. Παρόλα αυτά το πικάνια πόδους. Του δίνει μια. Κιλότο. Δεν αλλάζει τη γεύση του όμως. Καμία αντίρρηση. Δηλαδή αυτή είναι η γεύση. Καμία αντίρρηση. Άλλα είναι, ας πούμε. Υπάρχει γνωστή ιστορία με τους. Ένας Μεξικανός, νομίζω, το είχε πει. Τώρα συγγνώμη, το απομνήμησε έτσι το ανακαλώ. Συγγνώμη αν κάνω λάθος. Νομίζω όμως ότι ήταν Μεξικανός. Οι Μεξικανοί γενικώς ότι έχουν αυτή την αντιμετώπιση. Που σε κάποιο φορέ είπαν σούσι, λέει τι είναι αυτό, τι ξηγούν. Λέει, άλλο αυτό που το έχουμε εμείς για δόλωμα, λέει. Λέει τι σούσι, ρε φίλε, δόλωμα. Δόλωμα. Δόλωμα, πιάσουμε κανένα ψάρι να φάμε. Αυτό που τρώγε ο Χέμινγκουεϊ στο γέρο και τη θάλασσα, γιατί ψωμολύσαγε, ας πούμε, τόσες μέρες στη θάλασσα. Αυτό έκανε. Έτσι. Ήταν ο άνθρωπος που τρώγε σούσι. Ό,τι έβγαζε, το τρώγε ομό. Πολύ ωραία. Έτσι. Ναι, ρε παιδιά, από το παπούτσια βγαίνουν το κότσι, αλλά γιατί σημαίνει αυτό? Ξέρω εγώ, επειδή οι γυναίκες μου φοράνε γόβες, ας πούμε, και κάπως. Στενά παπούτσια, κλειστά παπούτσια, ίσως γι' αυτό. Ίσως, δεν το έχω ακριβώς. Ναι. Στον παπούτσιο που πηγαίνει, να θυμίσουμε, τη βίτσα, τον ανήφορο και κάτι ακόμα, έτσι. Το οποίο μου διαφεύγει αυτή τη στιγμή. Για την ακρίβεια είναι η βίτσα πρώτη, αμέσως μετά το στενοπαπούτσι, αμέσως μετά ο ανήφορος και κάτι πριν από όλα αυτά. Πριν από τη βίτσα. Ναι. Ναι. Δρίτσα. Δεν θυμάμαι. Λούτσα. Νομίζω ήταν. Δεν θυμάμαι. Πίτσα. Κούτσα. Τώρα. Κάτι. Δεν θυμάμαι. Τώρα. Κάτι βίτσα, στενό παπούτσι και ανήφορο. Κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο. Μάλιστα.
Τα στενά παπούτσια. Εντάξει, παιδιά, τα στενά παπούτσια είναι. Αφού το λέτε εσείς και ξέρετε. Οκ, okay, κανένα πρόβλημα. Και τα τακούνια λένε κάποιοι. Τα τακούνια μου κάνει περισσότερο, να σου πω την αλήθεια. Γιατί τα στενά παπούτσια και το αντρικό παπούτσι που να στενώ. Το τακούνι όμως, για να βγαίνει περισσότερο στις γυναίκες, πρέπει να το τακούνι. Λογικά. Ο τρόπος δηλαδή που είναι το πόδι μέσα. Και χτυπάει μπροστά, δεν ναι. χτυπάει πίσω. Όχι, χτυπάει μπροστά, όπως ρίχνεις το βάρος του ποδιού μπροστά για να περπατήσεις. Σωστό, έχει φαντάζομαι. Μια λογική. Έχει μια λογική. Φαντάζομαι. Έχει. Άσε τώρα που λένε ο Σομπούκο το μοσχαρίσιο κόσμο για το ξεχωρίζουν το χοιρινό. Άμα βγάλαν όνομα ο Σομπούκο για το μοσχαρίσιο κότσι, γιατί δεν βγάλανε και κάτι για το χοιρινό κότσι. Να το λέμε Μασαμπούκο, ξέρω εγώ. Ναι. Να το λένε κάπως άλλο. Μπούκο, σκέτο. Πιάσε ένα μπούκο. Δεν κατάλαβα. Βγάλαμε γιατί τι είναι. Τέλει, όπως θα έρχεται, πιάσε και ένα μπούκο. Τι έγινε το χοιρινό κότσι, χολέρα έχει. Φέρατε. Δεν του βγάλαμε όνομα και βγάλαμε μόνο στο μοσχαρίσιο. Και το ένα το λέμε ο Σομπούκο και το άλλο κότσι. Να το λέγαμε το ένα κότσι και το άλλο ξέρω εγώ παπούτσι, το καταλαβαίνω. Λέμε όμως το ένα κότσι και το άλλο Σομπούκο. Συγγνώμη τώρα, κάποιο λάθος έχει γίνει εδώ πέρα. Εσείς όλους που στέλνετε εδώ για τα τακούνια και μας λέτε μάθετε μπαλίτσα και τέτοια, πού τα ξέρετε εσείς αυτά? Αν δεν είστε το Al Bundy, πολιτής γυναικείων παπουτσιών. Δηλαδή. Ανησυχώ για κάποιους από εσάς. Ανησυχώ. Κληρονομικό το κότσι. Δεν ξέρω. Δεν νομίζω ότι είναι κληρονομικό. Πώς γίνεται αυτό, ρε παιδιά? Λοιπόν, επειδή είστε γαμάτοι, λέει, αλλά άσχετοι, το όσο μπούκο είναι μοσχαρίσιο κότσι, ενώ το κότσι που, που λέτε εσείς είναι το χοιρινό κότσι. Ναι, το είπαμε. Ωραία, τώρα ναι, το είπαμε αυτό. Ωραία. Και γιατί δεν. Ωραία. Επανέρχομαι και σε σένα, λοιπόν, γιατί δεν βγάλαμε κάτι άλλο. Όχι εμείς. Ναι. Να βρεθεί μια ονομασία για το, ναι, για το χοιρινό. Είναι ανισοβαρή αυτό, ναι, το δύο. Ναι. Επίσης, ποιο είναι το πιο νόστιμο το δύο? Να το πω έως, εγώ ξαναρωτάω γιατί έχω κολλήσει. Γιατί λοιπόν εφόσον αυτά τα δύο διαχωρίζονται μεταξύ τους, το ένα είναι μοσχαρίσιο και το άλλο χοιρινό, δεν το λέμε χοιρινό κότσι και μοσχαρίσιο κότσι? Ναι. Δεν λες ένα κότσι, τι έχει σημαίνει κότσι? Εάν αποφασίσεις να βγάλεις το Σομπούκο, που σημαίνει ότι βγάζεις ένα όνομα για να εξευγενήσεις το μοσχαρίσιο, βγάζεις αντίστοιχα για ένα άλλο για το χοιρινό. Δεν έχει λογική να βγάλεις για το ένα. Ναι. Απλά πράγματα και ωραία. Εντάξει, ναι, και θα μπορούσε να είναι και. Πώς το λένε και. Ναι, και ποδοσφαιριστής θα μπορούσε να είναι και πολλά θα μπορούσε να είναι, τέλος πάντων. Ναι. Το οποίο σημαίνει τρίπιο κόκαλο στα ιταλικά. Κοίτα, δηλαδή, τι μαθαίνεις ρε εσύ σε αυτή την εκπομπή? Το όσο μπουκό. Ναι. Πολύ ωραία. Σημαίνει τρίπιο κόκαλο. Άκου να δεις τώρα. Σαν απειλή μαφιόζου μου ακούγεται αυτό. Εμένα μου αρέσει και το μήνυμα που λέει, παιδιά, η γυναίκα μου έχει όσο μπουκό και στα δύο πόδια. Μπράβο, καλή όρεξη. Τι να πούμε, μα τι να. Δεν ξέρω πώς βρεθήκαμε σε αυτήν την κουβέντα. Δεν έχει καμία σημασία. Ξέρω ειλικρινά πώς βρεθήκαμε σε αυτήν την κουβέντα. Δεν το έχω καταλάβει, ας πούμε, όλο αυτό. Τέλος πάντων, είπαμε χθες, πρέπει να πω, ο κόσμος στέλνει μέχρι σήμερα mail, έτσι, για χθες. Αλλά εντάξει, παιδιά, τι να κάνουμε τώρα. Sorry όσοι τη χάσατε τη θεματική χθες, αλλά αυτή ήταν. Δεν νομίζω ότι θα. Εμείς τα κρατάμε τα μέτρα, τα κρατάμε σε μαυσολείο πλέον τώρα, ναι, των θεματικών. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να έχουμε, πώς το λένε, εκ νέου ανάγνωση. Πότε δεν ξέρεις, πότε δεν ξέρεις. Κάποιοι χάσατε, πότε δεν ξέρεις. Θα δούμε ίσως προς το τέλος, εάν και εφόσον. Η κουβέντα μας ήταν άλλη χθες. Πριν μπούμε στον σκληρό πυρήνα της ανάγνωσης των email για τη θεματική, ξεκινήσαμε και κάναμε μια πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα. Και παρότι σήμερα υπάρχουν ενδιαφέροντα θέματα στην επικαιρότητα για να συζητήσουμε, νομίζω ότι θα είναι ιδιαίτερος ενδιαφέρον να τη συνεχίσουμε και να την κάνουμε έστω και για λίγο. Κάναμε, ρε παιδί μου, μια κουβεντούλα για τη βιομηχανία. Δηλαδή. Για τη βιομηχανία του οτιδήποτε. Του γάμου, της βάφτισης, ναι, του μευτηρίου κτλ. Της κηδείας κλπ. Της κηδείας, ωραία, ναι, γενικώς όλες τις βιομηχανίες. Εντάξει, μπορείς να μιλήσεις για όλες, εγώ μπορώ να μιλήσω σχεδόν για όλες. Ναι. Εντάξει, του χωρισμού δεν μπορείς να πεις βιομηχανία, φαντάζομαι. Ή έχει και αυτή. Όχι, έχει. Εντάξει, είναι πολύ light διαδικασία. Ναι, οπότε ας την αφήσουμε τουλάχιστον απ' έξω να είμαστε. Δηλαδή, κάποια παράβολα και ένα δικηγόρο. Ναι. Δεν ξέρω τι γίνεται σε περιπτώσεις που τραβήξει το πράγμα δικαστικά. Ναι. Δηλαδή, αυτό είναι στην περίπτωση συναντηθού που είναι μια πολιτισμένη κατάσταση που τα βρίσκεις και το τελειώνεις. Κάποιοι άνθρωποι μπορεί να έχουν ταλαιπωρηθεί πολύ ή να ταλαιπωρούνται. Καλά, όπως είναι μια άλλη ιστορία. Λοιπόν, το ερώτημα είναι, αν βάλουμε αυτές τις τρεις, αν πρέπει να ιεραρχήσουμε την πίσνα του γάμου, την πίσνα της βάφτισης και την πίσνα της κηδείας,
ως οικονομικό αντίτιμο. Ναι, πρόσεχε, ως οικονομικό αντίτιμο. Αλλά θέλω να σε ρωτήσω κάτι πολύ συγκεκριμένο τώρα. Και να ακούτε κι εσείς που είστε να μπείτε εκεί πέρα να μας πείτε τη δική σας εμπειρία. Θέλω να μου πεις, ποια είναι η ακριβότερη μπίζνα στη μέρα, να το πω έτσι. Δηλαδή. Λεφτά μπορούν να χαστούν τη μέρα εκείνη, τη μέρα τη συγκεκριμένη. Δεν είναι μόνο η μέρα. Εσύ. Ο γάμος είναι με τεράστια διαφορά τα υπόλοιπα, αλλά δεν είναι μόνο η μέρα. Γιατί είναι long play ο γάμος. Βέβαια. Γιατί είναι long play. Είναι ένα πράγμα το οποίο περιλαμβάνει και ταΐζει διάφορες επαγγελματικές κατηγορίες. Ναι. Από τον παπά και την εκκλησία μέχρι τον τύπο με το φαγητό, το χώρο που θα γίνει η δεξίωση στο φαγητό, οτιδήποτε το γλέντι του γάμου, μέχρι αυτό που έχει τον νηφικό, μέχρι αυτό που θα ψωνίσει ο γαμπρός στα ρούχα του. Χιλιάδιο μέχρι, δεν το συζητάμε. Είναι τεράστια μπίζνα ο γάμος. Όσο οικονομικά, το ανθοπολείο που θα κανονίσει για το στολισμό της εκκλησίας. Είναι πάρα πολλά πράγματα. Ναι. Εκεί που θα κάνει μπομπονιέρες, εκεί που θα κάνει τα προσκλητήρια, ταΐζεις ένα ολόκληρο σύστημα ανθρώπων. Σε αντίθεση με. Η κηδεία είναι η κηδεία. Είναι αυτό και τέλος. Διαλέγεις την ποιότητα του φερέτρου και από εκεί και πέρα και το νεκροταφείο που θα θάψει τον άνθρωπό σου. Και τελειώνει η ιστορία. Η βάφτιση είναι ένα πολύ συγκεκριμένο πράγμα. Πολύ πιο light, πολύ πιο μαζεμένο από το γάμο. Ο γάμος είναι τεράστια βιομηχανία. Στη γαμοβάφτιση πιστεύεις υπάρχει περίπτωση να σου πάρουν περισσότερα από ό,τι σε ξεχωριστό γάμο και βάφτιση? Όχι μάλλον. Όχι μάλλον. Όχι μάλλον. Όχι μάλλον. Γιατί κάπως θα γκρουπάρεις τα πράγματα. Ναι. Άλλος διαδικασία είναι λίγο. Ναι, καταλαβαίνω τους λόγους που κάποιοι το κάνουν για οικονομία χρόνου, χρήματος κτλ. Αλλά τώρα να έχεις τα παιδάκια από τη μία και από την άλλη να το γλέντι του γάμου. Ναι, και λίγο. Να το κάνεις και σε μια ώρα λίγο ενδιάμεση, γιατί πρέπει κάπως να βολευτούν όλοι μικροί μεγάλοι. Μπα το κάνεις σε ώρα γάμου και να έχεις πιτσιρίκια που μπορεί να είναι 2-3 χρονών, θα λακίσουν. Εντάξει, καταλαβαίνω τους που το κάνουν. Okay. Ναι. Εντάξει, παιδιά, ο πολιτικός γάμος προφανώς είναι τελείως. Ναι, δεν μιλάμε γι' αυτό. Μιλάμε για τον κλασικό γάμο. Εδώ μιλάμε για τον κλασικό γάμο. Εντάξει, όσοι καταφέραμε να το αποφύγουμε. Στην διαλογική υπάρχει ονοματοδοσία για αυτούς που δεν θέλουν να κάνει βάφτιση. Βεβαίως. Και ελπίζω κάποια στιγμή να υπάρχει και καύση των νεκρών για αυτούς που δεν θέλουν να κάνουν την κλασική κηδεία. Ελπίζω πραγματικά στην Ελλάδα να υπάρχει καύση νεκρών. Είμαστε κοντά, πιστεύω. Ελπίζω ότι θα βρεθούμε επιτέλους σε ένα είμαστε πράγμα κοντά. Που είναι δείγμα πολιτισμού. Ναι. Να μην τρέχουν στη Βουλγαρία για να κάνουν καύση νεκρών. Ναι. Το έχουμε ξαναζητήσει εδώ πέρα αυτό το θέμα, νομίζω. Δεν θυμάμαι ότι το έχουμε συζητήσει εδώ πέρα. Το έχουμε συζητήσει λίγο κυρίως για το πολύ άχαρο πράγμα. Του να νοικιάζεις χώρο, του να σε φωνάζουν για να πάρεις. Για την εκταφή και λοιπά. Ναι, εκταφές μου, γιατί τέτοια. Του να ψάχνεις να μην βρίσκεις χώρο. Δηλαδή, εντάξει, ένα πράγμα δηλαδή που έχεις τα θέματά σου, ας πούμε. Τέλος πάντων. Θα ήθελα να προσθέσω, αν μου επιτρέπεις, μία βιομηχανία ακόμα. Ναι. Γιατί αυτές είναι τρεις βασικές. Αλλά υπάρχει και άλλη μία πολύ σπουδαία βιομηχανία, θέλω να πω. Η οποία. Το Pornhub μου λένε από τα ακουστικά μου κάποια φωνή. Δεν ακούω, δεν κατάλαβα καν αυτή η λέξη που είπες. Δεν ξέρω τι. Γνωρίζω ότι σε ποια γλώσσα την είπες. Ναι. Λοιπόν, είναι η διαδικασία της γέννησης. Ναι. Και ειδικά αν πηγαίνεις μέσω εξωσωματικών και τέτοια. Αλλά και της γέννησης από μόνη της μπορεί να είναι. Νομίζω το είπαμε χθες, βεβαίως. Μια πάρα πολύ ακριβή και επίσης οδυνηρή διαδικασία. Και πολύ μεγάλη μπίζνα ό,τι έχει να κάνει. Τεράστια μπίζνα. Σε όλα τις τα πράγματα. Δηλαδή από το μεφτήρα μέχρι το μεφτήριο, μέχρι τα λουλούδια, μέχρι τα δώρα. Είναι τεράστια μπίζνα. Βεβαίως και είναι τεράστια μπίζνα. Και ειδικά στην περίπτωση των γεννήσεων, εντάξει, όσοι τα έχετε περάσει, πιθανώς τα ξέρετε, γνωρίζετε πως η χώρα μας κατέχει και μια αδιανόητα θλιβερή παγκόσμια πρωτιά, με παγκόσμιο ποσοστό κεσαρικών το 2%. Στην Ελλάδα μία στις τέσσερις γέννες γίνεται με κεσαρική. Είναι αδιανόητο το ποσοστό. Ναι. Είναι 2 παγκοσμίως 25 στην Ελλάδα. Ναι. Δηλαδή δεν χωράει στο μυαλό σου, ειλικρινά. Ναι. Δεν χωράει στο μυαλό σου. Γιατί η κυρία θέλει να γεννήσει με ραντεβού. Όχι. Γιατί όχι. Όχι, γιατί ο γιατρός θέλει να γεννήσει. Όχι, και η κυρία θέλει να γεννήσει. Κατά βάση ο γιατρός θέλει να γεννήσει. Ο γιατρός μπορεί να θέλει και να πάρει το όνομά του το παιδί. Δεν έχει να κάνει τη λέει ο γιατρός. Το θέμα είναι θέλει η κυρία. Θέλει να μην ταλαιπωρηθεί. Καθόλου λάθος δεν είναι. Είσαι λάθος τώρα. Μα δεν είμαι λάθος. Μην επιμένεις. Πώς να μην επιμένεις. Κατά βάση είναι των γιατρών αυτό. Μην επιμένεις. Μα μην επιμένεις εσύ. Γιατί οι προσωπικές σου εμπειρίες μπορεί να είναι των γιατρών και οι δικές μου προσωπικές εμπειρίες μπορεί να είναι των γυναικών. Είναι πολλές όμως. Πολλές. Ο γιατρός μπορεί να ζητάει ό,τι θέλει.
Ναι. Το τι θα πάρει, αν θα πάρει τα τρία του πατέρα ή αν θα πάρει τα λεφτά που ζητάει, είναι μια άλλη ιστορία. Όχι, δεν μιλάω για λεφτά, εγώ δεν σου λέω για λεφτά. Ε, τι είναι, κεσαρική, λεφτά είναι. Όχι, ρε φίλε, άλλο θέλω να σου πω. Λέω ότι. Τέλο δεν μπορούμε να το συζητήσουμε τώρα. Άστο να το συζητήσουμε μετά, γιατί πρέπει να πάμε σε δελτίο πολιτικών ειδήσεων. Δεν ήταν remix του White Horse, ήταν το White Horse, τον Late Back. Μπράβο. Αυτό ήταν. Κάνα remix για σένα που ρωτάς. Και καλησπέρα. Και καλησπέρα. Βεβαίως. Λοιπόν, και είστε στον Sport FM 94,6. Ακούτε την εκπομπή Fight Club. Θα είμαστε παρέα μέχρι τις 12 με Κώστα Κυριάκη στη ρύθμιση των ήχων. Και τις μουσικές επιλογές θα βρω χωνοθήμη οργάνωση και μέλα παραγωγής. 2-10-95-79-283-4-5. Τα τηλέφωνα για μετά τις 12 και μέχρι τις 5 τα ξημερώματα για τα μηνύματά σας. Θυμίζουμε μέσω κινητού, γράφετε σούπερ, αφήνετε ένα διάστημα το μήνυμά σας, αποστολή στο 19-400-0,31 η χρέωση. Μέσω ίντερνετ, sportfm.gr, κλικάρετε πάνω δεξιά εκεί που λέει ακούστε μας ζωντανά Radio Live, ανοίγει ο Media Player μαζί του μια φόρμα, μπαίνετε, γράφετε, στέλνετε. Μέσω email, rama05@yahoo.gr, οποιαδήποτε μέρα και οποιαδήποτε ώρα βεβαίως αυτά. Και από εκεί και πέρα, fightclub2.0 στο Facebook για να δείτε την επίσημη σελίδα της εκπομπής, το ίδιο ακριβώς πράγμα σε Google Play Store ή App Store, αναλόγως αν έχετε Android ή iOS, για να κατεβάσετε το Fight Clubικό application με όλα τα ωραία του κουμπάκια. Α, το οποίο είναι τσάμπε, το οποίο δεν έχει διαφημίσεις, το οποίο τρέχει σφαίρα και το οποίο εκτός όλων των υπολείπων σας δίνει τη δυνατότητα για online ή offline ακρόαση των 10 τελευταίων εκπομπών ανά πάσα στιγμή. Κώστας Βαϊμάκης και Γιάννης Τσαούσης είναι στα μικρόφωνα. Εντάξει, μπαίνουμε σε μεγάλη κουβέντα τώρα για όλα αυτά και τι γίνεται και τι, τέλος πάντων, και με τις γεννήσεις και με τις βαφτίσεις και τα λοιπά. Εντάξει, ας το αφήσουμε κάποιο εδώ, διαβάσουμε μερικά μηνύματά σας. Εν πάση περιπτώσει, ο καθένας σίγουρα έχει τις δικές του εμπειρίες, άλλος περισσότερες, άλλος λιγότερες. Και στατιστικά, τέλος πάντων, διάφορα. Και πολύ μεγάλη κουβέντα. Και πολύ μεγάλη κουβέντα. Τώρα, να ξέρει, με ρωτήσει αν είναι κακό για το παιδί να γεννηθεί με κεσαρική. Εντάξει, μπορούμε να απαντήσουμε. Αλλά καλό είναι αν, έχετε τέτοιες απορίες, καλύτερα να απευθύνετε σε κάποιον γιατρό στην πραγματικότητα. Για να στις λύσει. Ναι, στο γιατρό σας για την ακρίβεια. Δηλαδή, όχι σε κάποιον γιατρό, γιατί ειδικά στο θέμα της γέννησης η γυναίκα νιώθει ασφάλεια όταν είναι με τον γιατρό τον οποίο εμπιστεύεται. Έτσι. Όχι. Η απάντηση είναι πως όχι, λοιπόν, δεν είναι καθόλου κακό το παιδί να γεννηθεί με κεσαρική, αλλά. Εάν δεν σκοπεύεις να κάνεις κεσαρική, είναι λίγες οι πιθανότητες να χρειαστεί να γεννηθεί με κεσαρική. Να το πούμε έτσι. Ναι. Αυτό. Εννοούμε οι πιθανότητες της διαδικασίας που θα προκύψουν μέσα στη διαδικασία του τοκετού. Αυτό εννοώ. Για να είμαστε απολύτως συγκεκριμένοι. Απ' την άλλη, αν έχει, πάμε, φόβο η γυναίκα πόνου και τα λοιπά και δεν την παλεύει ούτε με την επισκληρίδιο, ναι, μπορεί να το ζητήσει. Ναι. Αλλά κανονικά. Τα παιδιά που χρειάζεται, είναι αναγκαίο να γεννηθούν με κεσαρική λόγω επιπλοκών διαφόρων που παρουσιάζονται στο τελευταίο στάδιο, είναι ελάχιστα. Αυτό, λοιπόν. Και τα υπόλοιπα, τέλος πάντων, θα διαβάσουμε και κάποια μηνύματα. Τέλος πάντων, έχει πάντως, νομίζω, ενδιαφέρον γενικώς όλη αυτή η κουβέντα. Μια κουβέντα επίσης που έχει ενδιαφέρον, ήθελα να σου πω, και δεν προλάβαμε να τη συζητήσουμε. Και το συζητάμε τώρα, έτσι να το συζητήσουμε σήμερα, τυχαίνει, γιατί έχουμε και μια ισορροπία. Είχαμε δύο πολύ ατυχείς δηλώσεις. Ναι. Από τους δύο σπουδαίους. Όχι σοβαρείς, αλλά ναι. Πολύ ατυχείς. Ναι. Δεν μπορούμε να το συζητήσουμε. Πρώτα έκανε ο Ρονάλντο την πιο ατυχή δήλωση στην ιστορία των ατυχών δηλώσεων. Πονάτε. Εντάξει. Πονάτε. Οπωσδήποτε, ό,τι θες. Πονάμε, μαστσούζι και τα λοιπά. Πονάτε. Ας πούμε, αλλά. Πρέπει να το πούμε και. Είναι μερικές φορές, ρε παιδί μου, που είναι τόσο. Πονάτε. Πονάμε. Ναι. Πάρε, μαστσούζι. Πονάτε. Μαστσούζι. Πιστεύω ότι ακόμα και ο Έλντερο Ποστίγκα ή ο κύριος Φόλιας ή ο Κάρλος Σεκρετάριο πρέπει, διαβάζω, να κάτσει να σχέσει κανένα RFC. Σωστά. Είναι ο καλύτερος Πορτογάλος, ας πούμε, να ξεκινήσουμε από κάπου. Ας ξεκινήσουμε από εκεί να δούμε αν είναι ο καλύτερος Πορτογάλος, ας πούμε. Και ας δούμε μετά τα υπόλοιπα, ρε παιδί μου. Όπως νομίζετε. Συμφωνούμε σε αυτό. Έχουμε κάποιο πρόβλημα. Ας το πονάτε, ας τα πονάτε τώρα. Στο επί του θέματος, επί της ουσίας. Σας το έχει περιποιηθεί. Μάλιστα. Το ποπουδέλι σας το σαν. Δεν θες να το συζητήσουμε, λοιπόν. Οκ. Okay. Πάμε στο δεύτερο που θα θες σίγουρα να το συζητήσουμε.
Ρωτήσανε το Μέση σε συνέντευξη στη FIFA. Χαχα, εντάξει, το στρίμωξε εκεί ο δημοσιογράφος. Είπε, λέω, Σαν Πάολη, ότι το ποδόσφαιρο χρωστάει στο Μέση ένα παγκόσμιο κύπελο. Mm-hmm. Το έμαθες, λέει, και εσύ τι λες γι' αυτό. Λέει, ναι, το έμαθα και μου το είπε και ο ίδιος, λέει, και πιστεύω ότι τελικά έτσι θα γίνει. Mm-hmm. Πώς θα με ξεπληρώσει. Γελώντας γράφει, ναι, βέβαια, μέσα σε παρέθεση. Ναι. Και όλοι ξέσπασαν σε γέλια. Ναι, και όλοι ξέσπασαν σε γέλια. Ναι. Λοιπόν. Και είναι επίσης μια ιστορία που. Και είναι επίσης μια δήλωση που πρέπει να μπει στο top 10 των ατυχών δηλώσεων. Παρά το λαφς στην παρένθεση, λέω εγώ. Mm-hmm. Λέω εγώ. Και ας ακούγομαι ξινός αυτή τη στιγμή. Γιατί ρε φίλε, όταν είσαι ο Λέο Μέση, είσαι αυτός που είσαι, παιδί μου, είσαι πάνω. Όλοι σε κοιτάνε από κάτω προς τα πάνω. Δεν νομίζω ότι μπορείς πραγματικά, ακόμα και αν βαριέσαι να απαντήσεις, όταν δεις συνέντευξη στο FIFA.com, δεν είναι μια συνέντευξη στο. Ξέρεις. Στην εφημερίδα της γειτονιάς σου, εν πάση περιπτώσει, σε ένα. Παρότι εντάξει και στην εφημερίδα της γειτονιάς σου να δώσει πάλι θα γίνει γνωστό, αλλά θέλω να σου πω ότι τη συνέντευξη στο site της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Ποδοσφαίρου, όπως και να το κάνουμε, είναι κάτι πιο γκράντε. Mm-hmm. Λοιπόν, δεν νομίζω ότι είναι σωστό ούτε για πλάκα, πόσο μάλλον από βαρεμάρα, να το ρίξεις στη μεταφυσική. Ναι. Ότι ναι. Θα ευθυγραμμιστούν οι πλανήτες, ας πούμε, και θα με ξεπληρώσει το ποδόσφαιρο. Δεν θα σε ξεπληρώσει το ποδόσφαιρο, ρε Μέση. Κανένας δεν σε ξεπληρώσει. Είπε ο Σαν Πάολη τη βλακεία του και είπες και εσύ, ας πούμε, την επόμενη βλακεία. Γιατί? Δεν καταλαβαίνω. Τι σου χρωστάει το ποδόσφαιρο ακριβώς να σε ξεπληρώσει? Ποιος χρωστάει για να σε ξεπληρώσει με παγκόσμιο κύπελο, δηλαδή? Γιατί είσαι έξαλλος. Mm? Γιατί είσαι έξαλλος. Ρέση, δεν είναι ωραίο. Τώρα, γιατί? Γιατί, ρε, εσύ, λέει, δηλαδή είπανε δύο τεράστιες βλακίες, ρε, εσύ και οι δύο. Και είναι δύο άνθρωποι που, εντάξει, ο Ρονάλντο, παρά τα προβλήματα που έχει, ρε παιδί μου, άνθρωπος, δεν είχε φτάσει ποτέ σε σημείο να κάνει τέτοιου τύπου δηλώσεις. Και ήταν δηλώσεις σε, πώς να σου πω, μπροστά σε πολύ μεγάλο κοινό, να το πω έτσι και οι δύο. Ναι. Ρε, του Ρονάλντο ήταν συνέντευξη στο France Football επί ευκαιρίας της πέμπτης χρυσής μπάλας. Δηλαδή, γκράντε συνέντευξη. Και του Μέση επίσης είναι γκράντε συνέντευξη. Μου κάνει εντύπωση. Μου κάνει εντύπωση, πώς να σου το πω. Αν το πιστεύουν αυτοί για τον εαυτό τους, τι να κάνουμε? Εντάξει, καλά, δηλαδή. Εντάξει. Σου λέει ο Ρονάλντο, πόσο είμαι εδώ στα 33, έχω πάρει 5 χρυσές μπάλες, έχω κερδίσει αυτά. Οι υπόλοιποι, όλοι οι μεγάλοι ποδοσφαιριστές, έχουν κάνει ούτε τα μισά. Εγώ είμαι ο σπουδαιότερος. Πάει και τελείωσε. Ρώτησε και τον καθρέφτη του και τι το είπε. Θα μπούμε εμείς ανάμεσα σε έναν άντρα και τον καθρέφτη του? Σε καμία περίπτωση. σε καμία περίπτωση. Απλώς. Πολύ άτυχης. Παίρνω απόσταση από το μήνυμα που λέει. Μετά βγήκε το ΣΔΟΕ Καταλωνίας και είπε και μας χρωστάει ο κύριος Μέση, αλλά δεν βγήκαμε να κάνουμε δηλώσεις. Παίρνω απόσταση από εδώ μέχρι τη ΣΔΟΕ Καταλωνίας. Ο τελευταίος που τσάκωσαν είναι ο Μότριτς. Δεν ξέρω αν το πήρες χαμπάρι. Και άλλοι διάφοροι ήταν, ο Μότριτς, ο Μουρίνιο, διάφοροι. Όχι, ο Μουρίνιο. Ναι, τι. Ο Λούκα ο Μότριτς. Στο Μόντι είναι αυτό που λέει, βάζει το χέρι στη φωτιά, γίνει λάθος. Ναι. Δηλαδή βλέπει το Μόντι και αποκλείεται. Ναι, λες, δεν γίνεται, ρε φίλε. Δεν γίνεται. Κάποιος τον έμπλεξε. Δηλαδή, ήταν τόσο καλό παιδί. Είστε δύο μέσα σε ένα δωμάτιο και ξαφνικά χάνεις τα λεφτά που είναι στην τσέπη σου. Δεν τα έχει πάρει ο Μόντι. Ναι. Αν ο άλλος είναι ο Μόντι. Ναι. Δεν τα έχει πάρει αυτός. Ψάξε έξω από το δωμάτιο. Έχει πει, ρε παιδί μου, ο Άντμαν. Ναι. Και τα έχει πάρει. Ναι. Ο Μόντι δεν τα έχει πάρει πάντως. Δηλαδή το ρωτά απλώ, Λούκα, μήπως είδε, ξέρω εγώ, 100 ευρώ που είχα τζίμου, σου λέω, Λούκα, όχι, ξέρω εγώ, να τα ψάξουμε μαζί. Ναι. Είστε μόνο οι δυο σας. Αλλά δεν τα έχει πάρει ο Μόντριτς, τέλος. Και πιάζα το Μόντριτς τώρα, λέει, για το 13-14 για χρήματα. Δεν ήταν τύπου. Ήταν κάτι τύπου 800.000 ευρώ, νομίζω, για δικαιώματα της εικόνας του και μόνο, βέβαια. Ναι. Καμία σχέση με συμβολά. Άρα, ρε Λούκα Μόντριτς, σε τελική ανάλυση, πώς το λένε, κατέβηκες από το χωριό σου, για να τα λέμε όλα. Να το πούμε και ανάποδα, ας πούμε. Παρότι εξακολουθούμε να σε πιστεύουμε. Κατέβηκες από το χωριό σου που κόβα τον πατσά με την αξίνα. Ναι, ρε φίλε, τι γελάς τώρα. Έξαλλο σήμερα, έξαλλο. Εντάξει, έξαλλο. Δηλαδή, έξαλλο κατάσταση. Πήγες, ας πούμε, στο Λονδίνο, έγινες άνθρωπος. Πήγες μετά στη Μαδρίτη, έγινες παγκόσμιος και καλώς έγινες. Ειλικρινά, έχεις πάρει, ξέρω, πιθανώς να κοντεύεις τον τριψήφιο αριθμό εκατομμυρίων ευρώ και έκρυψες 800.000 ευρώ από τα δικαιώματα της εικόνας σου. Γι' αυτό είναι μάλλον λάθος. Ανάγκη. Κάποιος, γι' αυτό είναι μάλλον λάθος. Κάποιος είναι πολλά περισσότερα, Κώστα. Άλλο λέω, ότι καμιά φορά κάποιος κάνει μια ματζαβελιά γιατί νομίζει ότι λειτουργεί προς το καλό του πελάτη και κάπου τα κρύβει, κάπου τα στέλνει έξω. Κα Κέιμαν, τίποτα από εδώ, τίποτα από εκεί.
Εμένα γι' αυτό μου κάνει και εντύπωση και με άλλες περιπτώσεις που έχουν βγει, ότι ξέρω εγώ για τον Μέση ή για τον Νεϊμάρ, για τον Κριστιάνο, έχουν βγει κάτι ποσά που μπροστά στα ετήσια, σε ετήσια αποδοχές είναι ξεφτιλίστικα. Ναι. Δηλαδή όταν ο άλλος βγάζει από χορηγίες, συμβόλαια, αυτό που βάζει 50 το χρόνο και όλη η ιστορία γίνεται για 7. Το ερώτημα είναι το χρόνο και γίνεται για 7 συνολικά. Και το μου θα συζητήσει όμως, το θέμα είναι πάντα σε κάποια φάση απλώς τους είπε κάποιος ότι ξέρετε, είναι τόσο εύκολο να γίνει που γιατί να μην το κάνεις, και είπανε ναι, ή απλώς κάποιος καλοθελητής παίρνοντας μια μίζα. Δεν νομίζω ότι ασχολούνται. Μα γι' αυτό λέω λοιπόν. Έχουν ένα γκρουπ ανθρώπου που τα κάνουν. Και κάποιος από εκεί πέρα, ας πούμε, και σου λέω, αν είναι λοιπόν παίρνει 50 και με κάποιο τρόπο να κρύβει όλο τον χρόνο τα 40. Έχει μια λογική η λαμογιάς. Δηλαδή, λες, παιδί μου, ότι εδώ πέρα έχω μια τρομερή φορά που αλλάγει ένα μεγάλο ποσό. Αν παίρνει 50 το χρόνο, επί 5 χρόνια, επί 10 χρόνια, και όλη η ιστορία γίνεται για 7 εκατομμύρια, κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή, κάποια βλακεία έχει γίνει. Ναι. Όπως λέει κάποιος, ο Μόντριτς μπορεί να είναι ο αυτοφοράκιας του Ρονάλντο και του Ράμος. Και κάποιος λέει, τι είναι τα δικαιώματα της εικόνας του Μόντριτς, τα χρήματα που πληρώνει για να μην δημοσιεύονται φωτογραφίες του. Έλα. Η Νιβέα με τη διαφήμιση τον έχει πρώτη μούρη, κάποια άλλη άποψη έχει για τον Λουκά τον Μόντριτς. Έτσι. Έτσι, να τα λέμε αυτά. Γατάκια ο Μόντριτς τα πήρε, η πονηρή βουνιά, η γλιώδης νυφίτσα. Η πονηρή βουνιά για τον, Λουκά τον Μόντριτς. Δεν μιλάτε όμορφα για τον Λουκά τον Μόντριτς. Το τίμιο. Βάλε σε παρακαλώ, My name is Luca, από Ζαν Βέγκα, να τιμήσουμε ναι, τον Λουκά τον ναι, Μόντριτς, ναι, πολύ. Ναι. Αν όχι, τώρα βάλ το στη... Όπως είχαμε λέει, στο κάτω-κάτω, ποια εικόνα ακριβώς εκμεταλλευτεί ο Μόντριτς σας, τα παράπονά σας στις εταιρείες που τον διαφήμισαν. Ναι. Όχι, παιδιά, επειδή λέτε, λέει και ο Δημήτρης ή κάποιος άλλος, λέει ο ένας, δεν είναι καλύτερο να κάνω τέτοιες δηλώσεις από τα βαρετά, κοιτάμε κάθε μας ξεχωριστά κτλ. Όχι, παιδιά. Δεν είναι δίπολο. Δεν είναι ασπρομαύρο. Δεν είναι δηλαδή ότι ή κάνουμε δηλώσεις βαρετές, κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι, ή λέμε τη μεγαλύτερη ανώμαλη ηλικιότητα που θα μας κατέβει στο κεφάλι. Υπάρχουν πάρα πολλά γκρίζα ενδιάμεσα. Να το πούμε διαφορετικά. Ο Ζιντάν έχει κάνει βαρετές δηλώσεις. Κατά τη γνώμη μου, όχι. Όταν βγαίνει και μιλάει ο Ζιντάν, λέει ενδιαφέροντα πράγματα. Ναι. Όσοι έχουν να πούνε ενδιαφέροντα πράγματα, τα λένε. Χωρίς ποτέ να πει μια μπουρδα υπερφύαλη για τον εαυτό του οτιδήποτε άλλο. Ακόμα και η τελευταία κουβέντα που γέλαγε, που λέει για τον Ρονάλντο και λέει βεβαίως ο Ρονάλντο είναι σπουδαιότερος από μένα, γελώντας, που μπαίνει ο κόσμος σε αυτή τη σύγκριση και λέει ποιος είναι ο σπουδαιότερος, μέχρι πολιτικές τοποθετήσεις για τον Λεπέν παλιότερα και για τη Λεπέν πιο πρόσφατα, μέχρι οι δηλώσεις θα πήρε μεταγραφή από το Juventus Real για το ποσό της μεταγραφής που δεν το αξίζει κανείς, ούτε φυσικά εγώ. Όταν τοποθετεί ένας άνθρωπος, δεν χρειάζεται να λέει ακραία πράγματα για να προκαλεί το ενδιαφέρον, ούτε να είναι υπερφύαλος, ούτε να μιλάει για τον εαυτό. Μπορεί να λέει, μπορεί να προκαλεί το ενδιαφέρον λέγοντας ενδιαφέροντα πράγματα. Αυτό. Και στην τελική ανάλυση, ειδικά για τον Ρονάλντο, εσύ, επειδή είπες τον Ζιντάν, ποτέ ούτε ο Ζιντάν, για να πούμε έναν σπουδαίο και ενδιαφέροντα στο λόγο του άνθρωπο, ούτε ο Πελέ, ο ποδοσφαιρικός αυτός κολοσσός, ούτε καν ο Μαραντόνα, που τα έχει και εύκολα να τα λέει ο Μαραντόνα, δεν είπε ποτέ κανείς από αυτούς, ας πούμε, είμαι ο καλύτερος όλων των εποχών. Δεν τόλμησε να πει. Ναι. Ο Μαραντόνα θα μπορούσε να το λέει τρεις φορές τη μέρα, όχι για κάποιο λόγο, επειδή Μαραντόνα, ξέρεις. Ναι. Έτσι. Το λέω. Τέλος πάντων, εντάξει, μην ξαναγυρίσουμε τώρα σε αυτή την κουβέντα. Και αν πιστεύετε τώρα ότι όλα αυτά τα λέμε επειδή είμαστε πολύ στεναχωρημένοι που φεύγει ο Εμενίκε, έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο. Βαρέθηκε ο Εμενίκε. Πριν πιέζει τον Εμενίκε, έχει σημασία να σου διαβάσω κάτι. Είναι πάνω στο θέμα που μόλις κλείσαμε. Ναι. Λέει κάποιος, δηλαδή ρε Γιάννα ρε. Ναι. Αμέσως ένα δωμάτιο με Παντελή Καφέ και Λούκα Μόντριτς. Ναι. Κοιτάζοντας στα μάτια. Παρένθεση, ο καφές με αυτό το βλέμμα το συγκεκριμένο. Θα ήσουν σίγουρος ότι δεν τα πήρε ο Λουκά. Ναι. Με Παντελή Καφέ και Λούκα Μόντριτς. Δεν θα ήμουν σίγουρος ότι τα πήρε ο καφές. Αλλά δεν θα κοίταγα τον Λούκα. Θα κοίταγα τον Τέλο. Θα μου έλεγε ο Τέλος. Στεναχωριέμαι τώρα για αυτό που λες. Γιατί ρε φίλε. Κοιτάς στα μάτια τον Παντελή Καφέ. Ναι. Του λες, ρε Παντελή, 100 ευρώ εδώ, το κοιτάς στα μάτια. Ναι. Σου λέει, δεν είναι αθώος κατευθείαν. Είναι αθώος. Άρα ποιος μένει. Άλλο σου λέω, αρέσει. Όχι. Ο Μόντριτς δεν είναι. Με τον Μόντριτς δεν ασχολούμαστε. Δεν υπάρχει ο Μόντριτς. Ναι. Σαν να μην υπάρχει ο Μόντριτς. Ναι. Δηλαδή υπάρχει, αλλά είναι σαν να μην υπάρχει. Ναι. Απλώς κοιτάς τον καφέ, χωρίς να πιστεύεις όμως ότι αυτός το έχει πάρει επίσης. Ναι. Απλώς τον κοιτάς. Σου λέει ο καφές. Εντάξει, για έλεος, ας πούμε το γιάμα. Του λέει, εντάξει, έλα να τα ψάξουμε. Τελικά δηλαδή, όχι. Τελικά δεν τα έχει πάρει κανείς από τους δύο. Τελικά λες, τελικά δεν είχα 100 ευρώ. Είχα κάνει λάθος. Μπράβο. Δηλαδή νόμιζα ότι έχασα 100 ευρώ, αλλά δεν είχα ποτέ 100 ευρώ. Κύριε παιδιά, όλος τυχαίως έχω και 100 ευρώ πάνω μου, αν θέλετε να σας δώσω από 50.
Γιατί αυτοί είστε. Γιατί αυτοί είστε, ρε φίλε. Mm-hmm. Λοιπόν, τι λέγαμε. Mm. Ναι, τι θα κάνουμε χωρίς τον Εμενίκη και τα άλλα τα παιδιά. Και άκουσα πριν, πρέπει να σου πω Κώστα Νικολακόπουλο. Ναι. Πρέπει να το πω αυτό εδώ. Και λίγο παραξενεύτηκα. Κώστα Νικολακόπουλος με σιγαστήρα. Δηλαδή. Που δεν το έχουμε συνηθίσει. Είπε ο Κώστα Νικολακόπουλος ότι, αναφερόμενο στο θέμα. Ναι. Του Εμενίκε, του γνωστού τους, μάλλον, του post του Εμενίκε και με αφορμή το γεγονός ότι κλέψαν για δεύτερη φορά τον Καρσελά, ναι, συν όλες τις υπόλοιπες κλοπές, είπε ο Κώστας Νικολακόπουλος τρεις ή τέσσερις φορές επανέλαβε ότι εντάξει, δεν μπορώ να πω κάποια πράγματα που ξέρω γιατί είναι προσωπικά δεδομένα, λέω μόνο ότι καλό είναι να προσέχουν τις παρέες τους. Μάλιστα. Και να προσέχουν γενικώς, είπε ο Κώστας Νικολακόπουλος. Δεν ξέρω τώρα. Ούτε εγώ. Δεν ξέρω τώρα ακριβώς τι εννοούσε και τι σχέση έχουν όλα αυτά με τα υπόλοιπα. Και αν θα φύγουν γιατί φοβούνται ότι τους κλέβουν ή για αγωνιστικούς λόγους ή για όλα αυτά μαζί. Εν πάση περιπτώσει. Βρε, πολύ καλά ο Εμενίκη που θέλει να φύγει. Έχει 2 εκατομμύρια συμβόλαιο και έχει συμβόλαιο για την επόμενη χρονιά. Αυτό είναι το θέμα. Όλα τα υπόλοιπα. Α, φύγει αύριο το πρωί. Χθες το πρωί. Πώς. 2 εκατομμύρια συμβόλαιο. Ναι. Δηλαδή ο Εμενίκη από τότε που έχει έρθει, θες να μου πεις τώρα, λέω εγώ, υπολογίζω. Γκρόσο μότο, έχει 800 χιλιάρικα στην τράπεζα. Κάτι τέτοιο, ναι. Κανονικά, ναι. 800.000 ευρώ. Για παράδειγμα, ναι. Οι οποίες αντιστοιχούν σε. Τι σε. Σε τι αγωνιστικά πεπραγμένα. Σε 2 υπέροχα γκολ. Αυτό δεν είναι. Αυτό είναι. Ναι. Για παράδειγμα, δεν δηλαδή, δύο. Καμιά φορά η νίκη στο Champions League, η νίκη στο Europa League, ξέρω εγώ, φέρνει 300.000 ευρώ. Ένα γκολ το Εμενίκη φέρνει 400.000 ευρώ όμως. Απλώς είναι στο λογαριασμό του Εμενίκη. Αυτή είναι η διαφορά. Ναι. Όχι, αλλά γιατί να τον κρίνουμε τον Εμενίκη με βάση αυτό. Δηλαδή, ο Καρντόσο πέρυσι πόσο πληρώθηκε για τη χρονιά που μείνει στον Ολυμπιακό και τα δοκάρια που έκανε. Γιατί γκολ δεν έβαλε, έβαλε 2-3. Είχε περισσότερα δοκάρια από γκολ. Μην το πιάσουμε έτσι και αδικούμε τον Εμενίκη για αυτό το πρόβλημα. Τουλάχιστον ο Καρντόσο πέρυσι προσπαθούσε. Ναι, ο Εμενίκη φέτος δεν πολύ γουστάρει. Να το πω έτσι. Ναι. Πονάει αυτό. Αισθάνεται κάποιες ενοχλήσεις, δεν είναι έτοιμος αυτά. Οκ. Okay. Αλλά ξέρεις, μην το πιάσουμε το πράγμα και το μετρήσουμε το κιλό ή οτιδήποτε άλλο. Είναι αλλού το θέμα. Είναι κάποιοι που κολλάνε, ναι, με την Ελλάδα, με την ομάδα, με τον κόσμο, με οτιδήποτε, και κάποιοι που δεν κολλάνε, εμφανώς. Ναι, από τις μεταγραφές του Ολυμπιακού, ποιος έχει κολλήσει ακριβώς. Με τη χώρα, ας πούμε. Ναι, ναι, ναι. Ποιος δεν είναι ότι γουστάρει τη φάση. Δηλαδή, πώς είσαι. Έχω την εντύπωση ότι επειδή σωστός ξεκίνησε να παίζει, μαζί σου, μαζί σου. Νομίζω, ο Έγχελς. Νομίζω ότι μαθαίνει και ελληνικά. Πολύ πιθανό. Πολύ πιθανό. Ταυτοχρόνως. Ο Έγχελς. Από τις φετινές μεταγραφές. Καλά, ο Έγχελς που θα βρει καλύτερα. Θεωρητικά μπορεί να βρει καλύτερα. Μα το Έγχελς του είπα ότι κόστησε 7 εκατομμύρια ευρώ η μεταγραφή. Ναι. Δεν είναι λογικό να είναι ενθουσιασμένος. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, ναι, αυτή. Κάπου εκεί νομίζω είμαστε. Δηλαδή ο Φώες μου μπορεί να παίζει πολύ ωραία, αλλά έχει άλλα θέματα. Ναι. Ας πούμε. Εγώ νομίζω και ο Τζούρτζεβιτς είναι χαρούμενος που είναι εδώ. Θα ήθελε να παίζει περισσότερο. Να μην είναι. Και τι να μην είναι. Του ταιριάζει και σαν ψυχισμός από τη χώρα που ήρθε, ναι, στη χώρα που ήρθε. Δηλαδή δεν βιώνει έχουν, πράγματα. Οι Σέρβοι δεν έχουν αίρεση. Ποτέ δεν είχαν θέματα με Ελλάδα. Να μην γουστάρουν. Δηλαδή, ναι. Έχει δει Σέρβο. Δηλαδή παρακολουθούμε πια. Ξέρω εγώ. Α μην πούμε καλύτερα πόσα χρόνια μπάλα. Πολλά τέλος πάντων. Όχι, α πούμε 35. Ωραία. Θυμάσαι ειλικρινά Σέρβο να λέει ότι δεν γουστάρει την Ελλάδα, ότι δεν μου αρέσει η Ελλάδα, ως χώρα. Δεν μου αρέσει η Ελλάδα, δεν μου αρέσουν οι άνθρωποι, δεν μου αρέσει η φάση. Όχι. Δεν θυμάμαι κανέναν. Κανένα. Θυμάμαι αντιστοίχως Σέρβους πολλούς, καλά κι άλλους ξένους, αλλά ειδικά πολλούς Σέρβους, οι οποίοι έρχονταν σε μεγάλες ή μεγαλομεσαίες ομάδες να φεύγουν, να μην φεύγουν από την Ελλάδα. Να πηγαίνουν και να κάνουν μεταγραφές προς τα κάτω, που λέγεις σχετικά δυσανάλογες με την αξία τους, αλλά επειδή γούσταραν να μείνουν εδώ πέρα. Λες, γιατί όχι, ρε φίλε. Ναι. Γιατί όχι. Μια χαρά. Τέλος πάντων, εντάξει, θα στεναχωρηθούμε που θα χάσουμε τον Εμενίκε και τον Καρσελά και τον. Α! Ποια κινέζικη ομάδα θέλει το Σεμπά. Τι είναι αυτό το. Τι πάνε μια κινέζικη ομάδα θέλει το Σεμπά να τον κάνει τι. Κάποια ομάδα. Μαδαρίνο, τι. Κάποια ομάδα που. Έχει κάποια εμπορική. Όχι, έχει κάποια εμπορική συμφωνία με τους ανθρώπους στο Ζεφύρι που έρχονται πράγματα και προφανώς στο πλαίσιο αυτής της συμφωνίας που στέλνουν πράγματα και μετά τα πουλάνε εδώ οι. Σωστό. Οι άνθρωποι. Μήπως θα είναι λοιπόν, μήπως θα είναι εμπορικός αντιπρόσωπος στην πραγματικότητα. Δεν είναι για ποδοσφαιριστής. Αυτό έχει λογική. Να είναι εμπορικός αντιπρόσωπος. Να συσφίξει. CEO, ας πούμε. Να είναι CEO, να συσφίξει τις σχέσεις των δύο. Για να υπάρχει καλύτερη ροή των αγαθών που έρχονται από την Κίνα στην Αγία Βαρβάρα στο Ζεφύρι και να φύγουν μετά για μεταπόληση σε άλλα μέρη της Ελλάδας. Εγώ έτσι το αντιλαμβάνομαι δηλαδή.
Έχει μια λογική, ναι, αυτό που λες. Ναι. Και ο Ολυμπιακός κανονικά πρέπει να τον αφήσει δωρεάν για μια τέτοια δουλειά. Γιατί είναι η δουλειά που ταιριάζει στην πραγματικότητα. Ναι. Δηλαδή δεν έχεις λόγο το να ζητήσεις λεφτά. Και από πού να, από τους Εφηριώτες να τα πάρεις ή από τους. Δηλαδή... Από τους Κινέζους να τα πάρεις. Από τους Κινέζους. Εντάξει. Θα δώσετε κάτι. Όσα δώσουν. Ναι. Και ποιοι άλλοι ήταν να φύγουν, συγγνώμη, δεν κάναμε αναφορά σε όλους. Ο Μίλιτς, ο Καρσελά. Ναι. Ο Σδίελαρ. Ναι. Ο Σδίελαρ και ο. Μπράβο. Ο Σδίελαρ πιστεύω θα πάει να βρει το Στσέποβιτς όπου και αν είναι ο Στσέποβιτς. Κάτσε να πει μου, γιατί κόλλησα. Ο Μίλιτς, ο Καρσελά, ο Σδίελαρ. Ναι. Και ο Καπίνο. Α, ναι, μπράβο. Και ο Καπίνο. Σωστά. Σωστά. Και θέλω να τον Ερνάνη. Εν τω μεταξύ, α το πω τώρα, Ερνάνη και βλέπω κάτι μήνυμα εδώ για τη Λας Πάλμας. Είχα αυτή την απορία. Ναι. Ο Μασούντ. Ναι. Οκ, okay, δεν ανήκει πια στον πάγιο, γιατί ο Παρένος δεν μπορεί να τον πληρώσει. Γιατί υπολόγισε θα τον πληρώσει με τα λεφτά που θα. Εντάξει, τρομερό και αυτό βέβαια, τέλος πάντων. Με τα λεφτά που δεν τον πληρώσει. Με τα λεφτά που θα έδινε η FIFA στην εθνική ομάδα του Ιράν ως αποζημίωση για τη συμμετοχή του Μασούτ στο παγκόσμιο κύπελο. Ναι. Με το παγκόσμιο και το Μασούτ δεν θα είναι στο παγκόσμιο κύπελο λόγω της ιστορίας, της περίφημης. Πιθανό να μην, ναι, τέλος πάντων. Ναι, okay, ναι, ότι ναι, δεν θα είναι και υπολόγισαν σε 100.000 ευρώ να τον πληρώσουν. Δεν τα έχουν να τον πληρώσουν, γι' αυτό λύθηκε το συμβόλαιο. Αυτό, δεν το γνωρίζω. Αυτό άκουσα, ναι, ως ρεπορτάζ. Τέλος πάντων, το θέμα με ένα είναι άλλο. Μαθαίνουμε αυτή τη στιγμή ότι ενώ το όνομα του Μασούτ ακούγεται για ελληνική ομάδα ζεστά και ήταν μέχρι πρώτη στην Ελλάδα, το Μασούτ βρίσκεται στη Λας Πάλμας. Και προπονείται επειδή. Έχει παίξει στη Λας Πάλμας. Το ξέρω. Ναι, το ξέρω. Ναι. Και εγώ αναρωτιέμαι, ο Μασούτ βρίσκεται στη Λας Πάλμας και προπονείται. Ναι. Είναι στην Ισπανία. Με την οικογένεια, δεν ξέρω εγώ, με τη μόνος του μπορεί, ναι, οτιδήποτε. Ναι. Θεωρείται αυτή τη στιγμή, θεωρούνται τα ελληνικά μέσα πιο πιθανό να έρθει στην ΑΕΚ ή να μείνει στην Ισπανία. Επειδή είναι η Λας Πάλμας του Μιλοβάνοβιτς, όποιος πάει στη Λας Πάλμας μετά έρχεται στην ΑΕΚ. Είναι αυτό το δρομολόγιο. Σωστό. Δεν είναι απλά μια ισπανική ομάδα, είναι η Λας Πάλμας του Μιλοβάνοβιτς. Του Ντάνιελ Κρέκ των φτωχών. Έχει σημασία. Το έχω ξεχάσει αυτό. Έχεις δίκιο. Ναι, ναι, ναι. Έχεις δίκιο. Δηλαδή πρέπει να πας πρώτα εκεί, είναι σαν την πτήση. Τρανζιτάκι. Πρέπει να πας εκεί για να γυρίσεις εδώ. Σωστό. Να φιλτραριστείς. Αθήνα, Νέα Υόρκη, μέσω Φραγκφούρτη. Μέσα από το φίλτρο του Μιλοβάνου, mm-hmm, να φιλτραριστείς, mm-hmm, να εξαγνιστείς, mm-hmm, να φύγουν από όνους οι αμαρτίες, να μυρωθείς και μετά να έρθεις στα σπάτα. Έτσι. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα αυτά, κυρίες και κύριοι. Δελτίο αθλητικών ειδήσεων, τραγουδάκι και επανερχόμαστε με καυτά θέματα στο επόμενο ημίωρο. Τεράστιο. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο remix αυτού του κομματιού από τον συγχωρεμένο το Frankie Knuckles με το πιανάκι του. Πάρα πολύ ωραίο. Ο οποίος έκανε διάφορες διασκευές έτσι. Και είχα διαβάσει, είχε πεθάνει πριν μερικά χρόνια από ζάχαρο. Ο Frankie Knuckles. Πολύ κρίμα. Πολύ κρίμα. Συγγνώμη, τώρα είχαμε μια τρομή συνειδητοποίηση από το μήνυμα ενός φίλου του Μάκη, την ακριβία. Ναι. Σήμερα είναι του Αγίου Ευστρατείου. Το είδα και εγώ. Δεν ξέρω. Αν είναι έτσι, χρόνια πολλά, Στράτο Τζόρτζογλου. Και όλοι Στράτη, αλλά κυρίως εσύ Στράτο Τζόρτζογλου. Στράτε. Κυρίως εσύ. Ποιος άλλος Στράτος ξέρω. Το Στρατισίνο, αν με ρωτάς. Το Θωμά Στράτο, ένα σπρίντερ, θυμάμαι εγώ. Το Στράτο Διονυσίου. Στράτο Διονυσίου, ναι. Στρατισίνο, βέβαια. Στράτο Χατζηπαναγιώτη, δεν ήταν το όνομά του. Ναι, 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 ναι. Στράτο. Το Λάντσια Στράτος, αν μου επιτρέπεις. Οπωσδήποτε. Ναι, αν μου επιτρέπεις. Ένα χωριό που πάντα το έβλεπα, πήγαμε κάπου πήγαινα στην Εθνική, που δεν είμαι σίγουρος, γιατί δεν είχε τόνο αν λέγεται Στράτος ή Στρατός. Ναι. Πάντα ήταν ένα χωριό, δεν είμαι σίγουρος αν ήταν Στράτος ή Στρατός. Ναι. Πρέπει να είναι και περισσότερα από ένα, αλλά άλλο Στράτο δεν θυμάμαι. Γνωστό. Ναι. Ε? Δεν ξέρω εγώ, δεν μου έρχεται. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν. Ξεκινήσαμε. Μα γι' αυτόν κάναμε, κάναμε όλη την αναφορά. Λοιπόν, έχω δύο καυτά θέματα τελείως διαφορετικά μεταξύ τους. Να ξεκινήσουμε με το ποδοσφαιρικό. Ναι. Ένα θέμα το οποίο έσκασε σήμερα για το περίφημα mail της Μπενφίκα. Δεν ξέρω αν το είδες. Το είδα, το απόλαυσα, δεν το είδα απλά. Εντάξει, δηλαδή είναι μεγάλο γατάκια θέμα. Είμαστε μπροστά στις, ναι, Πορτογάλους. Ναι, είμαστε, ναι, γατάκια. Με λίγα λόγια, ας πούμε, υπάρχει αυτή. Ο Μπενφίκα TV, εντάξει, από εκεί έγινε. Ναι. Η τρύπα άνοιξε από το Μπενφίκα TV. Εκ των έσω. Και τον Πέδρο Γκέρα, πρώην υπεύθυνο τηλεοπτικού περιεχομένου του καναλιού, ο οποίος το διέρευσε. Αυτή τη στιγμή υπάρχει στο ίντερνετ, μη ρωτήσετε πού, ψάξτε. Πάνω από 5.000
χιλιάδες απεσταλμένα και ληφθέντα μηνύματα από τον Γκέρα μεταξύ 2010-2017, mm-hmm. Στα οποία γίνεται του κουτρούλιο γάμος. Μικρή παρένθεση, γιατί είμαστε ασέβαστοι και Στάθος Αποστολάκης, έτσι, κλείνει μικρή παρένθεση. Σωστό. Ναι. Λοιπόν, τα οποία απευθύνονται σε πρώην διαιτητές, πρώην παίκτες, ατζέντητες, ξέρω εγώ, και λοιπούς. Έχει, λέει, λεπτομέρειες για τις σεξουαλικές προτιμήσεις του καθενός όταν τους θέλανε βίζιτες. Αυτό είναι το απίθανο. Δηλαδή είχαν σημειωμένο και λέγανε αυτού του αρέσει αυτό. Σωστό. Του άλλου του αρέσει το άλλο. Ήταν δηλαδή λεπτομερώς γραμμένα όλα. Έτσι. Λοιπόν, καλά τα λες. Ναι. Καλά τα λες. Γενικώς έχει και πολύ παρασκήνω μέσα με διαιτητές. Ποιοι είναι ευνοϊκοί προς την Μπενφίκα, ποιοι πρέπει να υποστηριχθούν με προαγωγές, ποιοι κόστησαν βαθμούς και πρέπει να υποβάσουν στη δεύτερη κατηγορία. Έχει όλο αυτό το σύστημα. Που φαίνεται το πιπεράτο είναι όντως αυτό που είπες. Ναι. Λοιπόν, ενημερώνονται λοιπόν για το πόσο κοστολογούνται συγκεκριμένες σεξουαλικές πράξεις από συγκεκριμένες πόρνες. Και λέει, μας συγκεκριμένα σε ένα mail αναφέρει ότι μια συγκεκριμένη πράξη, αν επαναλαμβανόταν τρεις φορές, θα έπρεπε να πληρωθεί με μια Μαζεράτη. Δηλαδή, ότι αν με τη συγκεκριμένη θες να κάνεις τρεις φορές ένα συγκεκριμένο πράγμα. Με τη σημαίνει πορνή. Ναι. Ναι. Παίζει Μαζεράτη. Τι εννοεί παίζει Μαζεράτη? Πρέπει να τη δώσει Μαζεράτη. Με αυτήν. Αν το κάνεις τρεις φορές με αυτήν αυτό, θέλει Μαζεράτη. Αυτή. Ναι. Ναι, εντάξει, τι να σου πω τώρα. Κάποιο κωδικό είναι αυτό το πράγμα. Μπορεί, δεν μπορεί να είναι τώρα Μαζεράτη για τρία. Μπορεί. Δηλαδή, έλεος, είπαμε. Μπορεί. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι, εντάξει, αυτή η ιστορία φτάνει πολύ ψηλά. Μέχρι και φτάνει μέχρι στο σημείο η Μπενφίκα να συνδιαλάσσεται με πολιτικούς για το οποίο ήταν νέος γραμματέας αθλητισμού της χώρας κτλ. Έτσι. Και επίσης αποκαλύπτουν διάφορα άλλα ωραία πράγματα, όπως ότι οι άνθρωποι του συλλόγου προσέφεραν δωρεάν εισιτήρια σε οργανωμένους φιλάθλους κόντρα στους κανονισμούς. Απίστευτα πράγματα. Λοιπόν. Και φυσικά έχει μέσα διευθύνσεις διαιτητών, οικογενειών τους που εργάζονται. Και δηλαδή πολλά πράγματα τα οποία νομίζω ότι θα φέρουν και οριμαγδό αποκαλύψεων. Συγγνώμη λίγο τώρα, γιατί εδώ έχουμε ξεχάσει σοβαρά πράγματα. Ναι. Σοβαρά πράγματα. Στάθος Γιδόπουλος. Στράτος Ευτελής. Στράτος Ευτελής, ναι, έχουμε ξεχάσει. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Εσύ που λέει Σταύρος Αντιπαριώτης, είναι Στράτος ή Σταύρος, ο Σταν? Με ρωτάς. Φυσικά και σε ρωτάω. Δεν ξέρω. Μάλιστα. Δεν ξέρω. Στράτος Παγιουμτζής. Μάλιστα. Στράτος Περπέρογλου. Στράτος Περπέρογλου. Στρατής Μυριβίλης. Στρατής Λιαρέλης. Στρατής Λιαρέλης, σωστά. Είμαι από το Στράτο και επιβεβαιώνω Γιάννη Τσαούση. Α, είναι Στράτος λοιπόν. Είναι Στράτος. Μάλιστα. Και από πού βγαίνει, θα μας πείτε κιόλας, εσύ που είσαι από εκεί? Εντάξει. Αυτούς νομίζω. Ναι. Καλή είναι. Μια χαρά. Αρκετούς ξεχάσαμε βέβαια. Ναι. Είναι η αλήθεια. Αρκετούς ξεχάσαμε. Ναι. Χωπόρες. Είναι Στράτος Αντιπαριώτης. Νομίζω δεν είναι Σταύρος. Αντιπαριώτης θυμάμαι ότι είναι, ναι. Τέλος πάντων. Μπασόδωση. Δεν χρειάζεται εμάς. Φαντάζομαι ο αγαπημένος θα έχει ήδη δεχθεί εκατοντάδες χιλιάδες ευχές, κυρίως από την νεολαία, την οποία τόσο αγαπά και τόσο επηρεάζει και τόσο πολύ έχει μεγαλώσει με τα τραγούδια του, που δεν νομίζω ότι περιμένει εμάς για ευχές. Όμως, κυρίες και κύριοι, ας πάμε στο πραγματικά ενδιαφέρον θέμα της ημέρας. Το οποίο είναι η ανακοίνωση της Google για το τι έψαξαν μεταξύ των υπολείπων οι Έλληνες στη Google το 2017. Λοιπόν, είσαι έτοιμος? Ακούει. Λοιπόν, ταχύτερα αυξανόμενες αναζητήσεις του 2017. Θες από το 1 στο 10 ή από το 10 στο 1? Από το 10 στο 1. iPhone 8. Οκ. My Style Rocks. Αυτό είναι όχι Ελλάδα. Ελλάδα. Α, Ελλάδα, Ελλάδα. Ελλάδα. Ελλάδα, Ελλάδα, ναι. My Style Rocks, ναι. Despacito. Γιατί δεν το ψάξεις στο Google ή στο YouTube? Μη με ρωτάς. Okay. Αν θες να πεις κάτι, πες το, μη με ρωτάς. Okay. Στάθης Ψάλτης. Okay. Eurobasket 2017. Ναι. Ζωή Λάσκαρη. Μάλιστα. Nomads. Mm-hmm. Eurovision 2017. Στο 3. Ναι. Κοινωνικό μέρισμα. Στο 2. Και Survivor το 1. Ναι. Μην πεις. Εντάξει. Σου φαίνονται όλα λογικά? Απόλυτα. Εντελώς. Πάμε στον τομέα επικαιρότητα.
Από το 10 στο 1, όπου θες σχολιάζεις. Ναι. Νούμερο 10, βόμβα κορδελιό. Ναι. Ηλεκτρονικό εισιτήριο. Μάλιστα. Μάνδρα Αττικής. Ναι. Σόρας. Ναι. Το γέλιο σου προς απάντησή μου. Επειδή είναι χαμηλά γι' αυτό. Ναι. Δασικοί χάρτες στο νούμερο 6. Τι λες να τώρα. Να μια περίεργη επιλογή. Τι λες τώρα. Να μια πολύ περίεργη επιλογή. Πολλοί καταπατητές πρέπει να μπήκαν στο Google για να δουν. Ρε εσύ, σκέψου όμως τώρα. Ρε εσύ, νούμερο 6. Τι γίνεται, ρε φίλε, ναι. Εκλογές κεντροαριστεράς στο 5. Μπορεί, μπράβο, ναι. Καταλωνία στο 4. Ναι, μωρέ, λαδάρα, κουλτουριάρα. Έτσι κοιτάμε και τι γίνεται παρά έξω. Η Ριάννα στο 3. Ναι. Εύκα στο 2. Ναι. Κοινωνικό μέρισμα νούμερο 1 εδώ. Μάλιστα. Πάμε στις διασημότητες. Ωραία. Είσαι έτοιμος. Ναι. Τσέστερ Μπένιγκτον στο 10. Ορίστε. Δεν ξέρω. Μη με ρωτάς. Μάλιστα. Σόφι Πασχάλη. Α, εκατομμύρια νέοι άνθρωποι στράφηκαν στη Γιόγκα μέσα στη 2017. Ντάνος. Μάλιστα. Χαμηλά. Ε, ναι. Χαμηλά. Ε, ναι. Λάουρα Ανάργες στο 7. Ναι. Όχι, εδώ είχα. Ναι, κατάλαβα. Μέρι Τσόνι στο 6. Μέρι Τσόνι. Περίμενε εσύ. Τώρα έχω. Περίμενε. Ποια είναι η Μέρι Τσόνι. Έχεις απορίες. Όλοι τις έχουμε, Κώστα. Δεν πρέπει να δούμε ποια είναι η Μέρι Τσόνι. Πρέπει. Με ωμέγα. Ναι. Μέρι Τσόνι. Περίμενε. Μέρι Τσόνι. Ναι. Αχ, μια λίγο δευτερόλεπτη διακοπή. Όχι, κοιτάζω. Απαραίτητη. Από τι πέθανε η Μέρι Τσόνι. Α. Παλιά πρωταγωνίστρια, κάτι. Η ηθοποιός του Κοινόδοντα, Μέρι Τσόνι. Α, μάλιστα. Okay. Okay. Νατάσα Καλογρίδη στο 5. Περίμενε, πες μου και την άλλη που είναι στο 10 τώρα, μια που πήραμε φόρα να δούμε πώς την είπες. Τσέστερ Μπένιγκτον. Δεν ξέρω αν είναι ο ή. Δεν ξέρω καν. Τσέστερ Μπένιγκτον. Ναι. Ωραία, περίμενε. Αυτοκτόνησε ημέρα των γενεθλίων. Το Linkin Park. Α, ο Τσέστερ Μπένιγκτον το Linkin Park. Μάλιστα. Μάλιστα. Okay. Λοιπόν, νούμερο 5, Νατάσα Καλογρίδη. Μάλιστα. Νούμερο 4, Ειρήνη Παπαδοπούλου. Ωραία. Νούμερο 3, Νανά Καραγιάννη. Ναι. Νούμερο 2, Στάθης Ψάλτης. Νούμερο 1, Ζωή Λάσκαρη. Εντάξει, αυτά συμφωνούμε και με τα γενικότερα. Πάμε στις ταινίες. Ναι. Οι 10 ταινίες δηλαδή που έψαξαν, κυρίες και κύριοι, περισσότερο οι Έλληνες στην Google το 2017. Blade Runner. Okay. 50 Shades Darker. Πάλι ντόρτια ύπερα. Logan. Μάλιστα. Moonlight. Mm-hmm. Justice League. Ναι. Το τελευταίο σημείωμα. Okay. Ναι. Wonder Woman. Mm-hmm. It. Ναι. Fast and Furious 8. Mm-hmm. Και στο νούμερο 1. Ναι. La La Land. Οκ. Εντάξει. Είμαστε τίμοι ή πολύ mainstream. Mainstream νομίζω είμαστε. Εντάξει εσύ. Οκ. Λοιπόν, και κλείνουμε με σειρές και τηλεοπτικά. Ναι. Shopping Star. Ναι. Rising Star. Mm-hmm. Συμμαθητές. Ναι. Τατουάζ. Αχα. Survival Secret. Έτσι, έτσι μωρή κουρούτα. Έτσι μωρή τρέλα, ναι. Σας πονάει ο Μένιαρος. Σας πόνεσε. Έλα στη θέση μου στο νούμερο 5. Ναι. Παρθένα Ζωή στο νούμερο 4. Τι ξέρω, ναι. Τι είναι αυτά. My Style Rock στο νούμερο 3, το οποίο το μάθα από σένα αυτό. Mm-hmm. Nomad στο νούμερο 2 και Survivor στο νούμερο 1, εντάξει. Λογικά και αναμενόμενα. Ναι. Okay. Αυτά είναι τα στοιχεία. Δεν ξέρω αν έχουμε, αν έχουμε και περισσότερα και δεν τα. Πώς το λένε. Δεν βγήκαν στη φορέα. Είναι μόνο αυτά τα στοιχεία. Θα μου πεις και πόσα στοιχεία να έχουν για τόσες, ας πούμε. Κάτσε να το δω λίγο. Μήπως μπορέσουμε να βρούμε και κάτι ακόμα. Εντάξει, δεν μας λέει τώρα ότι ρε αυτή ο Τσέστερ. Ναι, το βρήκαμε, εντάξει. Και κοινότητες και τέτοια, εντάξει. Ναι, ναι. Ξέρατε και δεν ξέραμε. Οκ. Okay. Δεν τρέχει και τίποτα. Mm-hmm. Λοιπόν. Ναι.
καλά, όχι, δεν θέλουμε. Τι γίνεται τώρα, γεγονότα διοργανώσεις τώρα, όχι. Όχι, είναι δύσκολο να βρούμε. Θέλει λίγο ψάξουμε για να βρούμε αναλυτικά τα ελληνικά, οπότε ας μην το κάνουμε τώρα. Ας μην το κάνουμε τώρα. Όμως η παγκόσμια τάση, μόνο αυτό να ξέρουμε, είναι Harvey Weinstein, Salma Hayek, Frida. Αυτή τη στιγμή. Η μεγάλη παγκόσμια τάση. Όλοι γουστάν, όλοι θέλουν να μάθουν, θέλουν να διαβάσουν επιπεράτα τώρα, έτσι, για Weinstein. Πέραν της καφρίρας ιστορίας, θέλουν λιγάκι να... πώς το λένε, θέλουν να διαβάσουν... θέλουν, παιδί μου, να μάθουν κάτι για τσόντα. Όχι, παιδί, για σειρές δεν έχει τύπου Netflix. Δεν ξέρω, να υπάρχει ξεχωριστό ψάξιμο τηλεοπτικών σειρών. Δεν ξέρω, εντάξει, και εκεί πώς θα ήταν όλες οι... πώς το λένε... όλες οι mainstream, φαντάζομαι. Υποθέτω, καλά, δεν είμαι και σίγουρος, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, λέγοντας πάντως για trends και τέτοια, πρέπει να πούμε ότι στο διάλειμμα, γιατί τα λέμε αυτά, μεταφέρουμε αυτές τις συζητήσεις καμιά φορά στον αέρα, είχαμε ένα ευρύ debate. Δεν είναι debate σημαντικότητα. Ναι, είχαμε μια κουβέντα με ευρεία συμμετοχή, να το πω έτσι καλύτερα, για το αν υπήρχε όντως στα τέλη της δεκαετίας του 80 κόντρα καρεκλάδων και ροκάδων, με το σύμβολο των καρεκλάδων να είναι η Σαμάνθα και το σύμβολο των ροκάδων να είναι η Λίτα Φόρντ. Έτσι μας μεταφέρθηκε. Εγώ δεν θυμάμαι τέτοιο πράγμα. Ναι. Πρέπει να πω ότι υπήρχε τέτοια. Μπορεί να υπήρχε, αλλά μπορεί να μην ήταν τόσο γνωστή ή τόσο μεγάλη. Ναι. Ας το πούμε έτσι, για να διαλέξει ο καθένας το σύμβολο. Ενώ πιο λογικό μας φαινότανε το δίπολο Σαμάνθα Φόξ Σαμπρίνα από τη μία και Λίτα Φόρντ Τζοάν Τζετ από την άλλη. Ναι. Εντάξει, βέβαια και η Τζοάν Τζετ. Τι, η Τζοάν Τζετ. Εντάξει. Τι. Πολύ στέκεται δίπλα στη Λίτα Φόρντ. Γιατί το λες αυτό. Εντάξει, χάνει. Πόσα τραγούδια τη Λίτα Φόρντ θυμάσαι. Πόσα τραγούδια τη Λίτα Φόρντ. Γιατί τα τραγούδια έχουν σημασία. Ρε παιδί μου, πόσα τραγούδια. Δοκομενικά μιλάμε, ρε φίλε τώρα. Λέω, σαν. If I close my eyes forever. Ντουέτο. Ναι, ντουέτο. Ναι. Δικό τη θυμάσαι κανένα. Όχι. Τη Τζοάν Τζετ θυμάσαι δύο. Ναι, εντάξει. Απαντήθηκε. Ναι, αλλά εδώ λέμε εγκομενικά, ρε εσύ. Εντάξει, ρε παιδί μου, εγκομενικά. Τη μία τη θυμούνται για τη μουσική και την άλλη τη θυμούνται για όλα τα άλλα. Τη θυμούνται όμως, ρε φίλε. Τη θυμούνται. Δεν ξέρω αν τη θυμούνται. Δηλαδή τα δύο κομμάτια τη Τζοάν Τζετ ακόμα και σήμερα πα ένα μαγαζί θα τα βάλει να τα ακούσει, ρε παιδί μου. Ένα hate machine θα παίξει κάπου. Από αυτήν την άποψη. Αλλά πάντα παίζει. Αυτό δράξει, δεν έχει σταματήσει αυτό. Εντάξει, γκομενικά δεν έπαιζε. Και εν πάση περιπτώσει. Γκομενικά επίσης νομίζω ότι από εκείνη την εποχή άλλες περισσότερο είχαν σουξέ και λιγότερο οι ροκούδες. Ακριβώς και λόγω ντυσίματος και λόγω φωτογραφίσεων κτλ. Δηλαδή, οι ροκούδες παρά ήταν ντυμένες όπως και να ήταν. Παντελόνια και τα λοιπά. Τώρα όταν έβγαινε η Σαμάνθα Φόξ και τα πέταγε έξω, τι θα κοιτάξει τώρα. Τι Λίτα Φόρντ, Σαμάνθα Φόξ. Όταν έβγαινε η Σαμπρίνα και στο βίντεο κλιπ έφευγε το βυζί από την οθόνη και πέρναγε στο σπίτι σου, τώρα πια Τζοάν Τζετ. Έλεγε εδώ πέρα είμαστε τώρα. Πλάκα, ποιες άλλες τα πετάγαν τότε. Δηλαδή η Μαντόνα, εντάξει. Λίγο πολύ. Εντάξει, Μαντόνα έκανε. Λίγο πολύ στην πορεία όλες. Από Πόλα Αμπντούλ μέχρι όποια τα πετάγανε. Ναι. Όλες τα πετάγανε. Δηλαδή είχαν βρει ότι το κόλπο είναι, ήταν δύναμη βίντεο κλιπ, MTV. Τα πετάμε και γινόμαστε εδώ πέρα. Ναι. Οτιδήποτε χρειάζεται να βγάλουμε. Καν τραγούδι. Κάρμεν Ηλέκτρα, ας πούμε. Έβγαινε, έκανε ρίδιο εκεί, ένα πόνο μουσική, έβγαινε, χόρευε, κουνιόταν κτλ. Τελείωσε. Έπαιζε στο MTV 38 φορές τη μέρα. Δεν έπρεπε να κάνουμε και τίποτα ιδιαίτερο φωνητικά. Σωστό η κάμερα που θυμήθηκες. Όπως θυμάμαι και το υπέροχα αθώο κατά τα λοιπά βίντεο κλιπ όπως It's Attract. Ναι, όλα τα της Πολά Αμπντούλ, όλα ήταν στα όρια του soft porno. Τελείως. Τα βίντεο κλιπ της. Τελείως. Είχε δηλαδή. Ποιο ήταν ένα, το Cold Hearted Snake που έβγαινε και έκανε μια οντισιόν χορού μπροστά σε μια επιτροπή χορού, το οποίο ήταν. Δεν το θυμάμαι αυτό. Ήταν κόλαση, έπαιζε μπάλα μπρος πίσω. Έπαιζε μπάλα. Ωραία, μάνα. Εντάξει, πώς γίνεται. Πώς γίνεται, εντάξει, και η Πόλα Αμπντούλ και η Κάρμεν Ηλέκτρα που αναφέραμε, τις είχε περάσει και τις δύο Μαργαρίτσο Πρίντς. Βεβαίως. Κοκορέτσι. Και πάρα πολλές ακόμα. Κοκορέτσι. Και πάρα πολλές ακόμα. Όχι, πια Μπελίντα Καρλάιλ, ρε παιδιά. Όχι. Πια Μπελίντα Καρλάιλ.
Μπελίντα Καρλάιλ ήταν, πώς το λένε, να τη βγάλεις, να πας να την κεράσεις ένα φαγητό, να τη γυρίσεις σπίτι. Αυτό. Μπελίντα Καρλάιλ, η οποία έχει βγάλει το δίσκο της ως παχουλούλα και ασχημούλα, ναι, και ναι, έχει πάει άπατος, και έχει βγάλει τον ίδιο δίσκο λίγο καιρό μετά ως αδύνατη κούκλα κτλ. Και έχει σκίσει ο δίσκος. Ως hot κοκκινομάλα μετά. Ναι, ναι. Το ίδιο πράγμα εδώ στην Ελλάδα, ξέρεις ποια έχει γίνει. Όχι. Από την Ελικοκίνου. Ναι. Έχει βγάλει δίσκο πρωτού, ας πούμε, όταν ήταν με περισσότερα κιλά και ναι, ναι, ναι. Δεν έχει πάει καλά. Πήγε αδυνάτησε, έγινε κουκλάρα. Έβγαλε πάλι το δίσκο και έκανε τρομερή επιτυχία. Μπορείς να μου εξηγήσεις πώς όλες αυτές οι γκόμενες τις οποίες συζητάμε στα 80's δεν ήταν καμία πάνω από ένα 60? Πώς γίνεται και ήταν όλες? Βόμβες τσέπης. Όλες με ζεδάκια. Βόμβες τσέπης. Ξέρετε, ήταν η Σαμπρίνα, ήταν λίγο πιο ψηλή, δεν νομίζω. Όχι, όχι, η Σαμπρίνα ήταν. Εκεί γύρω ήταν. Η Σαμάθα ήταν, μιλάμε για κάτω από ένα 55. Η Σαμπρίνα και Πολ Αμπντούλ, αλλά μιλάμε για κάτω από ένα 55. Έτσι. Ναι. Και η Κάρμεν Ελέκτρα, ναι, να ανέφερε, και η Σαμπρίνα, και η Μαντόνα. Βόμβες τσέπης. Δεν ήταν για τις. Ναι. Τις... Κάποιοι φίλοι λέει είχαν ρίξει πολύ. Τι. Πιέζα τώρα, θυμήθηκε κάποιο με Ζερμέιν Τζάκτον, το When the Rain Begins to Fall, έτσι. Καλά, εντάξει. Πιστόλι. Πιστόλι. Αν μου επιτρέπει, ήταν πιστόλι. Και είχε παίξει μια ταινία, δεν είχε παίξει. Στον πλανήτη Γη, τα κορίτσια είναι εύκολα. Ένα τέτοιο πράγμα δεν είναι. Που ήταν και το τραγούδι από εκεί. Δεν το θυμάμαι αυτό. Αλλά σε εμπιστεύομαι σε αυτά. Ναι, επιβεβαιώνει η Χοντοθύμιο. Ήταν πίεζα τώρα. Επιβεβαιώνει. Το θύμιο επιβεβαίωσε και την ηλικία σου μόλις, έτσι. Επιβεβαιώνει και ο Χοντοθύμιο. Ναι, βεβαίως. Βεβαίως. Ναι, τώρα έχεις κάποιο θέμα τώρα. Σε ακούω λίγο που. Τι θέμα. Έχεις κάτι. Κάτι που φτύνει να πούμε ότι στον κόσμο ότι δεν είναι. Κάτι όχι, που είναι ένα θέμα της υγείας σου. Ναι. Αυτή τη στιγμή. Όχι, φτύνει στον κόρφο μου, δεν είναι. Για σένα που λες κάτι, φίλου μου, είχα ανοίξει πολύ δεξιοτεχνία με Κάρμεν Ηλέκτρα. Εγώ δεν την ξέρω την κυρία, ούτε εγώ. Εμείς έχει τύχει να ακούσουμε από μεγαλύτερους που την. Πάντως πρέπει να σου πω ότι από 80's. Κάιλι Μινόγκ. Επίσης με ζες ορκής. Με ζες ορκής, βέβαια. Α, και πρέπει να σου πω ότι από. Από Αιτήλα. Ναι. Και ας πούμε προτιμήσετε σε πιο λίγο κυριλαία, αν θες, ναι, ναι, δύο τσέπης. Εντάξει, ήταν η Kim που ήταν κλάση, ρε παιδί μου. Kim Wilde, εντάξει. Kim ήταν κλάση, ρε φίλε, τώρα πώς το κάνουμε. Και Debbie Harry οπωσδήποτε, πρέπει να πω. Ωραία η Debbie Harry. Πολύ ωραία η Debbie Harry, αλλά... Άλλο πράγμα. Άλλο πράγμα, ναι. Αλλά η Kim ήταν, δηλαδή μόλις, από όλες αυτές δεν θα έλεγα την Kim. Πραγματικά. Και το πόσο έτσι, ωραίο συμβολισμό έχει το UK, ναι, όταν τραγούδαγε. Δελτίο πολιτικών ειδήσεων. Το τελευταίο ημίωρο φάει κάποιο καμπανέλιον, λέει το εξής. Μια χαρά είναι οι ριζογκοφρέτες με μαρμελάδα για το πρωί. Light πρωινό με χυμό πορτοκάλι για πρωταθλητές, να σταματήσει η προπαγάνδα της νομοσίας στη Κοινώα. Μάλιστα. Από τώρα ερώτηση. Θυμάστε Σαμπρίνα Σαλέρνο με το Boys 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 στο βίντεο κλίπ στην πισίνα? Όχι ρε, πού να θυμόμαστε. Πας καλά ρε εσύ. Εγώ δεν νομίζω καν το. Boys, πώς το πες? Boys, boys, boys. Τρεις φορές. Όχι. Όχι, πρέπει να θυμόμαστε. Πρέπει να έχει κάνει και βίντεο κλιπ με την. Με μια που λέγαμε πριν. Ναι, με την. Αχ, ναι, μωρέ. Με μια άλλη που ήταν και αυτή λίγο κοντούλα. Σαμάνθα Φόξ Τροτ. Αυτό πρέπει να έχουν κάνει μαζί. Είχα κάνει ένα βίντεο. Πρέπει να είχα κάνει ένα βίντεο κλιπ, αλλά. Δεν θυμάμαι τίποτα. Ναι, πραγματικά κι εγώ. Δεν θυμάμαι. Όχι, παιδιά, Νίνα Χάγεν, η πανκ υποψηφιότητα. Όχι. Εντάξει, είπαμε, όχι. Όχι. Εντάξει, βίντεο κλιπ του Wicked Game. Είναι ένα Χάγεν, sorry, είναι, ναι, είναι σαν από τη θεία από το χωριό που έρχεται, ναι, με το πολύ make-up, ναι, σου δίνει ένα κοσόκο, θέλει να σε φιλήσει και στρίβει γωνία. Ναι. Εντάξει, προφανώς Wicked Game, Chris Isaac, Μέλενα Κρίστενσεν. Δεν το συζητάμε. Σπέρα, άλλη κατηγορία. Κάτοχο τη Champions League για 5 συνεχόμενα χρόνια. Δεν το συζητάμε. Λοιπόν, επειδή διαβάζω τα πρώτα μηνύματα, η πικάνια είναι το καπάκι από το κιλό το πολύ μάλιστα συγκεκριμένα. Μάλιστα. Στην παραλία του Θεολόγου επίσης υπάρχει ταβέρνα που περήφανα γράφει στην ταμπέλα κότσι. Εννοείται. Έτσι. Κάνει με τον Ασέν Λουπέν παρέα ο Εμενικέ. Μποτία ένθελ τσαμπουκά άτιμε μπολσεβικέ. Ή χρόνια πολλά συνεχιστή του Ιγκλέσια του Ενρίκε. Και ξέρετε πολύ καλά ποιον εννοώ, λέει ο Κοτολάζων Χακίμ του Σάβα. Άστε. Θα διαβάσω μόνο αυτό γιατί είναι από τον έμπειρο τη ημέρα. Το κότσι δεν έχει καμία σχέση με το οσομπούκο. Το οσομπούκο, οσομπούκο, είναι μέρος κάθετα κομμένο από το πόδι και έχει τρύπα στη μέση. Όποιος λέει το κότσι οσομπούκο είναι άσχετος. Είμαστε.
Μάλιστα. Υπολογίζω ότι πρέπει να είχα σπατουλάρει ολόκληρη την πυραμίδα του Χέοπα μέσα έξω δύο χέρια με όλες αυτές τις φωνάρες που αναφέρεται. Χαρίζω το ψευδόνυμο με δουλειά και υπομονή Παστίτσιο κάνεις με κεχρή και παράλληλα παίρνω απόσταση από αυτή την συνταγή, λέει ο Τζον Τρακτέρ. Ελάτε στην Παπαδίτσα να φάτε κοκορέτσι. Πράγματι στην Παπαδίτσα το κοκορέτσι είναι το κάτι άλλο, αλλά αν ο Γκότζος είναι κοκορέτσι Παπαδίτσας, εσείς είστε σάντουιτς κοκορέτσι που πουλάνε στην Κωνσταντινούπολη, λέει ο Αργύρης Πεζουλάκης. Καταλαβαίνω την ταπεινότητα του Στράτου, αλλά άμα έχει κάνει ο άνθρωπος Αμερική, φαίνεται. Άλλος αέρας, άλλη προφορά. Τι να λέμε, λέει ο Μέτριο Στόπερ για φουτσάλ. Ναι. Ναι, ο Σομπούκο, παιδιά, θα μπορούσε να ποδοσφαιριστεί, επειδή το έχετε γράψει διάφοροι. Ποιο. Ότι ο Σομπούκο θα μπορούσε να είναι ποδοσφαιριστής, ναι. Τα Μάξε έβγαλε πρόβλημα, φωνάξτε μπακασέτα. Τζόρτζο Γλουφέτος τραγουδά τη μετζελοκασέτα. Ή παβιό τις νύχτες αληχτά τρομάζουνε τα νέτα, λέει ο Γκασόλ Ματζόρε. Ωραίος. Δεν θυμάστε, λέει ένας φίλος, κάτι παπούτσια που φορούσαν πριν από 15-20 χρόνια οι τότε εξιντάρες και όλα τα δάχτυλα του ποδιού μαζεύονταν σε μια τρύπα μπροστά στιμωγμένα. Έτσι γίνεται το κότσι στο πόδι. Είμαστε. Και στις μικρότερες που δεν φοράνε τέτοια παπούτσια τώρα πώς γίνεται. Άμουντε. Αν γίνεται. Άμουντε. Βαϊμάκ φτισιμοκορφισμός, Κάρμεν αγαπημένη. Τα χίλια δεν θα φτάσουν να μην μιλάει σκασμένη. Ή λέει στα νέτα ο παβιό, σας ψάχνει η Ελένη. Λέει ο Γουλιέλμος Βέλιος. Μάλιστα. Κάποιος λέει ότι, όχι κάποιος, με 7 σαμπά. Η πιο πρόστιχη βιομηχανία είναι της κηδείας, γιατί εκμεταλλεύεται τη στενοχώρια σου και το ξαφνικό του θέματος με αποτέλεσμα να μην υπάρχει αντίδραση. Προφανώς. Δύο κορυφαίες στιγμές από βίντεο κλιπ, το Uncensored Poison από Alice Cooper και το Here I Go Again on My Own. Εντάξει, με τη τότε γυναίκα του Coverdale. Τα έχουμε ξαναπεί. Μύθος, παιδιά, το έχουμε συζητήσει πολλές φορές αυτό. Του στόικα τα διαβάζετε, μήπως σας έχει βίσμα. Θα ακούω Στράτο Τζόρτζογλου συνέχεια από πείσμα. Ή του ζουλά η μέθοδος θυμίζει λίγο κλείσμα. Λέει ο δυο-δυο στην πανιέρα παβιό. Το καλοκαίρι θα βαφτίσω το γιο κολλητού, στον οποίο θα δώσει και το όνομά μου. Τι μπάζετε να υπολογίζω. Πήγαινε στο Ριχάρδο και άσε ένα νεφρό. Για να σου το πω. Όμορφα γλυκά και ωραία. Έτσι. Και άμα το ξαναπείς πίσω, βρε αδερφέ, κάποια στιγμή. Ποια η γνώμη σας για πολιτικό γάμο σε συνδυασμό με μεγάλη δεξίωση? Καλή ώρα σαν αυτές που γίνονται μετά από γάμο σε εκκλησία. Το θεωρείτε εφικτό ή ουτοπικό? Γιατί ουτοπικό? Μια χαρά, όλα εφικτά. Το πιο ωραίο πράγμα να κάνεις το γάμο με ένα μικρό ευέλικτο σχήμα πολιτικό, αν θες αυτό το πράγμα, και μετά κάνεις ένα πάρτι. Και δεν έχεις ούτε αυτό να στηθούμε, να χαιρετάει ο κόσμος και αυτό. Κάνεις ένα ωραίο πάρτι και περνάτε πολύ ωραία. Όλα ωραία είναι. Όλα ωραία είναι. Μεγάλη αλήθεια. Όσο σπανιότερα κάνει ο παντρεμένος δουλειές του σπιτιού, τόσο καλύτερα τις κάνει. Σιδερώνω μια φορά εγώ το χρόνο και ξέρω. Αλλά κάνω μια τσάκιση. Μια φορά βαφτίζεσαι, μια φορά πεθαίνεις, μπορεί να παντρευτείς πάμπολες. Και τα ίδια να κοστίζανε ο γάμος rules them all, λέει ο Δημήτρης από Ολλανδία. Μόνο μια διόρθωση, παιδιά. Ναι. Δεν το Here I Go Again, είναι το In the Still of the Night. Σε διάφορα είναι η. Δεν είναι μόνο σε ένα. Στο In the Still of the Night όμως είναι που γίνεται ο χαμός. Και στο Here I Go Again δεν είναι που είναι πάνω στο καπό του αυτοκίνητου. Στο καπό του αυτοκίνητου τώρα. Κάτι ξέρω, κύριε Χρυσή. Πλάκα μου κάνει τώρα. Μου συγκρίνει τα 10 δευτερόλεπτα που βγαίνει συνολικά στο ένα βίντεο κλιπ με τα 2,5 λεπτά που είναι στο άλλο. 10 δευτερόλεπτα που άλλαξαν όλη την ιστορία τη μουσική τώρα. Πλάκα κάνει. Εκείνο το καπό του αυτοκίνητου δεν απλήθηκε ποτέ μετά από εκείνο εκεί που ακούμπαγε πάνω. Πρέπει να έμεινε με σελοφάν γύρω-γύρω. Λοιπόν, ναι. Κάποιος λέει που ασχολήθηκε επαγγελματικά με τον τομέα, γι' αυτό διαβάζω το μήνυμά του. Τα μαύρα που παίρνουμε με ευθύρες είναι άνω ποταμών, από τα γάλατα που θα γράψουμε μετά μέχρι κτλ. Ναι, Κώστα Κυριακή. Ναι, Κώστα Κυριακή. In the Still of the Night. Όχι, όχι, βάλε και το Here I Go Again. Αν είναι εκείνο τώρα, μπορεί να έχει και δίκιο και να είναι άλλο. Αλλά έχει παίξει σε διάφορα βίντεο κλιπ του Coverdale. Εντάξει. Ξέρεις τι γίνεται, όταν έβλεπες το βίντεο κλιπ αυτό, κοίταγες την καλλιτεχνική αξία του βίντεο κλιπ, δεν σε νοιάζει το τραγούδι. Α, δεν ξέρω αν με εννοείται. Δηλαδή το θέμα ήταν η σκηνοθεσία, η φωτογραφία. Σκηνοθετικά το προσεγγίζουμε. Όχι ότι. Οπωσδήποτε. Ναι. Στο εξωτερικό ο γιατρός πρέπει να αποδείξει ότι χρειάζεται οπωσδήποτε κεσαρική λόγω κινδύνου, αλλιώς δεν τον αφήνουν να την κάνει με τίποτα. Mm-hmm. Ωραίο το αυτό. Μια χαρά. Θέλω πολλά μηνύματα τώρα για αυτό το θέμα. Μεγάλη αλήθεια. Σε κάθε σειρά, κάθετος ταινία που ο πρωταγωνιστής κουρεύεται για να συμβολήσει κάποια αλλαγή στην νοοτροπία του, πάντα το κάνει μόνος του μπροστά σε ένα καθρέφτη και όχι σε κάποιο κομμωτήριο. Και ποιος είναι από τους πρώτους που το έχει κάνει αυτό το πράγμα? Ποιο?
Ποιος? Ο Στράτος Τζόζοπουλος στην Εργένη. Έτσι γατάκια όλοι οι υπόλοιποι που μετά πηγαίνατε και ρίχνατε ένα ξύρισμα στον καθρέφτη. Ο Στράταρος το έχει κάνει πρώτος. Έτσι. Είμαι φρεσκοχωρισμένος και την τελευταία φορά που άκουσα τον Σώτη στην εκπομπή, έπιασα τον εαυτό μου να ταυτίζεται και να νιώθει τον πόνο του κομματιού. Με τιμάει να ανησυχήσω. Εννοείται σε τιμάει. Πλάκα κάνεις τώρα. Λοιπόν. Βέβαια το αγάπη μου Μαραντόνα τα πάμε στη μέρα του. Ναι. Και στο Is This Love λέει παίζεις όλο το βίντεο κλιπ. Μπορεί να εννοούμε αυτό τελικά. Το Is This Love. Ναι, ναι, ναι. Και όχι το Here I Go Again. Ναι. Εκείνο το έχουμε συνδυάσει γιατί είναι Here I Go Again. Ενώ θα έλεγε. Ήτανε. Ναι. Προχωρούμε παρακαλώ στα επόμενα μηνύματα. Ο Μόντρις λέει κάποιος τα έκρυψε γιατί σου λέει με τέτοια εικόνα ποιος θα σκεφτεί ότι παίρνω τόσο πολλά για την εικόνα μου. Έχει, είναι επιχείρημα αυτό. Ποια είναι η ταρίφα σου στις 3 μια Μαζεράτη από Περότη Σαραουή, δύο δάχτυλα και κάτι, ή η κουκούνα του Παβιό δεν κάνει διόλου κράτη. Λέει ο Τόνσο Όσο. Έχουμε πολλά νιουέτρι σήμερα με τριλιματίες. πολύ ωραίο αυτό. Στις διαφημίσεις για κρέμες προσώπου με πριν και μετά δεν υπάρχει καλύτερο πριν από το Μόντριτς. Κάποιος λέει στο βίντεο κλιπ των Σικάγο στο Stay the Night προφανώς λέει παίζει θεά που βασανίζει μέχρι θανάτου του τραγουδιστή. Ναι, ισχύει αυτό το πράγμα. Υποφέρει ο Πίτερ Σετέρα στα χέρια της. Υπάρχουν διάφοροι και διαφορετικοί φίλοι οι οποίοι θέλουν να ακουστεί και θα ακουστεί ότι ο Κωστής Μαραβέγιας δήλωσε ότι κάνει στοχαστική pop. Μπράβο. Τι μάινετο στην παρέα όπου παίζουμε ταμπού και αρχίζει την περιγραφή της λέξης ως οι Σπαρτιάτες την έχουν μεγάλη. Η λέξη ήταν η ασπίδα. Υπογραφή γιατί τι έχει η Watford. Χολέμπα έχει. Ένας φίλος που υπογράφει ως ένα ψαράκι που τη βρόνταγε με Wanda λέει με καταγγέλω ότι Α. Θεωρώ τη Wanda Νάρα υπερτιμημένη που μοιάζει με άλογο. Β. Τη βροντά όλη η μέρα σαν γαϊδούρη με το υπερτιμημένο άλογο Wanda Νάρα. Μάλιστα. Ούτε ο καφές ούτε ο Μόντριτς. Τα 100 τα παίρνει πάντα ο γιατρός γατάκια. Έτσι. Ο Μόντριτς όχι απλά θα ψάξει για το κατοστάρικο, αλλά αν δεν το βρει, όλο το βράδυ θα κλαίει μόνο στην πανιέρα. Λίγο τόσα χρόνια βαρελά. Και αν το έχει πάρει ο ίδιος ακόμα. Ναι. Στην απίθανη περίπτωση, ναι. Με άλλα αλήθεια, τα Πέρκερ τρώγονται πιο εύκολα όταν τα γυρνάμε ανάποδα, λέει ο Τζον Μποντζόρβας. Ναι, θα πω εγώ. Όχι, θα πω εγώ. Εκείνα που είναι τουμπανιασμένα και δεν μπορείς να τα πιάσεις, τα σηκώσεις, άμα τα γυρίσεις ανάποδα κάπως και τα ζουπίξεις, κάπως τρώγονται πιο εύκολα. Και δεν μπορείς να τα ζουπίξεις κατ' όρες το κανονικά. Δεν μπορείς να τα ζουπίξεις, δοκίμασέ το να τα ζουπίξεις κανονικά. Γιατί. Είναι νέα αφενός. Ναι, ρε, εσύ προφανώς είναι πιο μαλακό το ψωμάκι από κάτω. Πιο λεπτό. Ναι. Σκεφτείτε λογικά αυτό που λέτε. Ναι. Γιατί, okay, είναι μαλακό είτε το πιάσει με τον αντίχειρα είτε το πιάσει με το δείκτη. Γιατί δεν μπορεί να το πατήσει. Είναι το λεπτό και μόνο το πατικώσει. Θα αρχίσει να φέρουν τα ζουμιά. Α, για τα ζουμιά το λέτε. Ναι, ναι, ναι. Α, okay. Πάει στην Κίνα ο Σεμπά. Κάτσε τώρα, περίμενε. Είπαμε για ζουμιά και μπέργκερ και μπήκε ένας άνθρωπος που. Μπήκε ο ειδικός. Έχει γράψει κάποια χιλιόμετρα. Υπάρχει τεχνογνωσία. Παρακαλώ. Για να μην σου φεύγει το μπιφτέκι δεξιά-αριστερά και να έχει μέσα. Δεν είναι ούτε αντίχειρα ούτε ο δείκτης. Ναι. Είναι τα μικρά. Το κάνει μια μπουκιά στον πόλτο. Είναι τα μικρά τα δάχτυλα να πιέζουν από κάτω. Κοίτα, εσείς μπορείτε να καταλάβετε. Εμείς μπορούμε να δούμε. Ναι. Οπότε ουσιαστικά κάνεις ένα χωνί τις χούφτες σου. Αλλά η λαβή σου η δυνατή είναι τα μικρά. Μπράβο, είναι κάτω και από πάνω να είναι ανοιχτά. Γιατί άμα το πατήσεις εδώ, απιεστεί από πάνω, πέφτει από κάτω. Ναι. Ενώ άμα έχεις πιέσει από κάτω, δεν φεύγει. Και να πέσει από κάτω, μην διακόπτεις. Γιατί αυτό είναι το επόμενο σποτάκι. Αυτά τα ακούτε μόνο στο Sport FM. Μην τον διακόπτεις τώρα. Εγώ λέω και να πιέσει και να φύγουν από μέσα τα πράγματα. Δεν πάει να γλύψει το πιάτο μετά. Σιγά το τερμάτισε. Και κάνεις και με την πατάτα παπάρα και τη μαζεύεις τη μαγιονέζα που έχεις πει. Το σωστό τρόπο ρε φίλε. Έτσι όπως τα ξηγώ, ωραία. Πολύ ωραία. Αλλά ο σωστός τρόπος είναι να μείνει τίποτα από τον μπέργκερ. Δεν θα μείνει. Αφάγωτο. Αυτό είτε το φας έτσι, είτε μετά παπαριάζεις θα πιες με το δάχτυλο μετά. Ο σωστός τρόπος είναι να μείνει κάτι και να μην μπες στο πιάτο. Να μείνει πάλι στον μπέργκερ. Άμα είναι τα τρως και χώρια. Δηλαδή φάει πατάτσα εδώ, μανιτάρια εδώ, τυρί εκεί, μπέκον εκεί και τρώει για το πιάτο. Καλά. Ευχαριστούμε πολύ, Σταύρε. Μεγάλη αλήθεια, ο Τσαούς είναι τόσο ατενίστας που αν στο λεξικό είχε κυρά ονόματα. Τι. Θα τον είχε ο Τσαθίδο του Φέντερερ. Κάπου το χάσαμε. Μάριο Μπαλωτέρη, ξαναστείλ το σε παρακαλώ.
Λοιπόν, η κυρία τώρα μας έστειλε, δηλαδή είναι τρομερός. Μας έστειλε τώρα σε φωτογραφία αναλυτική, για να μας πω ότι η κότσι είναι το πάνω μέρος του μοσχαρίσιου ποδιού και ο σομπούκο μια κομμένη οριζόντια φέτα από το κότσι. Άχου τώρα. Τι λέρε. Λοιπόν, έχω μαγευτικό τρίλημα από στόικα. Ναι. Το οποίο λέει τα εξής. Θάβεις, βαφτίζεις, πάντρεψες, άσε νεφρόρι χαρδό. Κάπου είναι απελάρδο, μόνο αυτό πες μου. Ζαφύρις, ντουρ, σαμπάολι, γκουσγούνις, απελάρδο. Ήβου τα ελευκάδα του παβιό και βγαίνεις στο φυσκάδο. Εντάξει, δηλαδή έχεις γράψει πολλά μαγευτικά πράγματα. Αλλά αυτό, εντάξει. Εντάξει. Καταλαβαίνετε λοιπόν εσείς που λέτε για το βίσμα του στοϊκά. Δεν έχει βίσμα άνθρωπος. Με το σπαθί του είναι αυτά τα πράγματα. Δηλαδή και εμπνέεται από τη θεματολογία της εκπομπής και τα σκαρώνει όλα αυτά τα πράγματα στο πεντάλεπτο. Έτσι. Εντάξει, respect. Ο Ήμπριος Βενετίας έχει μια σοβαρή απορία. Αν ο Σεμπά είναι ο ενδιάμεσος Ζεφυρίου Κίνας, μπορούμε να πούμε ότι ο Παουλίνιο είναι ο ενδιάμεσος Ιβυρικής Αγίας Βαρβάρας. Ο Παουλίνιο της Μπαρσελόνα. Α, είναι ο ενδιάμεσος Ιβυρικής Αγίας Βαρβάρας. Ναι. Θα μπορούσε, ναι. Θα μπορούσε, βεβαίως. Αλλά ανάμεσα στους δύο, ναι. Ποιος είναι, ας πούμε, πρώτος στη τάξη? Εγώ λέω Σεμπά. Στην ιεραρχία εννοείς? Ναι, ναι, ναι. Δύσκολο αυτό που είπες. Εγώ λέω Σεμπά. Έχεις δει μουστάκι, Παουλίνιο? Δύσκολο. Δεν αφήνεις έτσι εύκολα μουστάκι. Δεν κρατάς έτσι εύκολα μουστάκι αν δεν είσαι ψηλά. Εγώ λέω Σεμπά. Επιμένω Σεμπά. Εγώ λέω Παουλίνιο. Sorry. Εδώ δεν διαφωνούμε. Δεν μπορεί. Φέρ το στο μυαλό σου. Εντάξει. Εγώ επιμένω. Επιμένω. Άμα είναι κομμάτι από μπέργκερ, λέει κάποιος, και στο πάτωμα να πέσει, θα φαγωθεί. Καλά, ναι. Εντάξει. Εννοείται. Δεν το συζητάμε τώρα αυτό. Λοιπόν, ο στράτος Αιτωλοακαρνανίας αποτελούσε το μέρος συγκέντρωσης του στρατού του Αιτωλικού κοινού κατά τους ελληνιστικούς χρόνους. Είμαστε. Λέω, φυσάει πολύ από το σπασμένο μου τον Γκάμπη και έτσι. Και ο Μιλτιάδης Πέρβερτ που είναι από εκεί επιβεβαιώνει. Πήγα σε μπεργκεράδικο στο Περιστέρι και είχα την πρώτη μου εμπειρία με τεράστιο μπέργκερ. Τα έκανα σκατά, πέσαν τα μισά υλικά κάτω και το χειρότερο, το συγκεκριμένο μαγαζί δεν σε έβριε σε πιάτο, αλλά σε λαδόκολα, οπότε το 1/5 του μπέργκερ πήγε χαμένο. Τροπήρεση. Ο Ντίβιντο Σπλίνα λέει το εξής. Πατάω αντιπαριώτης για να μάθω πώς λέγεται ο Σταν και βγαίνει στα δεξιά σελίδα από Wikipedia η οποία λέει Stan is a Greek singer, songwriter and fashion model. Ας τα διάλα! Δασικοί χάρτες λέει κάποιος, ψάξαμε επειδή φέτος τους έβγαλε το Υπουργείο και έπρεπε να δούμε αν το χωράφι μας είναι οικοδομήσιμο ή όχι. Τόση μπορεί θα αχτίσετε φέτος. Για άκου λίγο Σταύρο σε παρακαλώ. Χοντροθύμιο, do as I say, not as I do, αιντα μαχαιροπύρουνε. Μας έκανας ανάλυση ολόκληρη με τα δάχτυλα και την πίεση στο μικρό δάχτυλο κτλ. Ο κόσμος δεν ξεχνά, Σταύρο μου. Ο κόσμος δεν ξεχνά πώς τρώσε την πίτσα. Αυτό δεν το θυμάμαι, αυτό που στέλνει ο Σαραβαλάκος. Λέει ότι εδώ η Λίζα Στάνσφιλντ, ναι, ήταν η πρώτη που έκανε ολόκληρο βίντεο κλιπ μέσα στην πανιέρα Τσίτσιδη. Δεν το θυμάμαι εγώ αυτό. Κάτι θυμάμαι, αλλά. Ήταν επειδή... πριν το Been Around the World. Πριν, ας πούμε, το. Εκεί νομίζω ήταν αυτό. Το πρώτο. Αυτό δεν ήταν ουσιαστικά, ναι, ένα. Μπορεί και να είχε εκεί, αλλά επειδή ως ρε παιδί μου, η γενικεία παρουσία ήταν πιο κάτω από τις άλλες, δεν μας είχε συγκινήσει. Ναι. Είμαστε κι εμείς οι Μερακλείδες Μαρτίκα και ακόμη πιο Μερακλείδες Τανίτα Τικαράμ. Όπου άλλος που ζει παραπάνω, Τανίτα Τικαράμ είναι η χαρά του νεκρόφιλου. Και κέφι που κάναμε τα τραγούδια της Τανίτα Τικαρά με αυτό το twist μας. Ω, πόσο χαρά κάναμε. Ωραίο τραγούδι, αλλά εντάξει, χαρά πολύ ωραίο. Κάναμε. Ναι. Λοιπόν, το στείλε διορθωμένο Μάριο Μπαλοτέλη Σακουνέλη και λέει: μεγάλη αλήθεια, ο Τσαούς είναι τόσο ατενίστας που αν στα λεξικά είχε κύρια ονόματα θα τον είχε ως αντίθετο του Φέντερερ. Σε φερληθείτε αυτό. Ναι. Κάνει με τον Αρσέν Λουπέν παρέα ο Εμενίκε. Μποτία Έγκερς Τσαμπουκάς, άτιμε Μπολσεβίκε ή χρόνια πολλά συνεχιστή του Ιγκλέσιας του Ενρίκε. Λέει ο Κοντολάζων Χακίμ. Το διαβασές. Ώρες πριν. Ναι. Επίσης ο κόσμος δεν ξεχνά πως τρώει χοντροθύμιο στα γλυκά στη γιορτή του. Άνω κάτω τελεία μόνος, λέει ο Στόικα.
Έγινε αυτό παλιότερα, θέλω να πω, επανόρθωσε σαν το χονδροθύμιο στη Αλήθεια. Ναι. Αλήθεια. Να λέμε τα του χονδροθύμιου, το χονδροθύμιο. Γάμιο βαφτίσια τελετέ, μονάχα μπακασέτα. Σε μπάκε Παολίνιο, αρχή Ρωμά Βεντέτα ή Αρσέν Βεγγέρο Άρχοντα τη Αλσατή Φαλτσέτα. Ο Κοντολάζων Χακίμ του Σάβα. Μεγάλη αλήθεια, σε κάθε σειρά ή ταινία που ο πρωταγωνιστής κουρεύεται για να συμβολήσει κάποια αλλαγή στο χαρακτήρα και την νοοτροπία του, πάντα το κάνει μόνο του μπροστά σε ένα καθρέφτη και όχι σε κάποιο κομμωτήριο. Ισχύει αυτό. Άι στο διάλογο. Δεν λέγαμε πριν για τον Τζότζογλου στον Εργένη, που ήταν ο πρώτος που είχε κουρέψει το μαλλί. Ναι. Μία παρεξήγηση. Πόσο τιμάται η Wikipedia που για τη θέση που έπαιζε ο Jürgen Klopp όταν έπαιζε μπάλα λέει striker κάθετος defender, λέει ο Άρον Ράμσεϊ Μπόλτον. Για τον Jürgen Klopp. Ποιος θα αρέσει ο Θεός στο CM που ήταν striker defender? Ο Άζαρ Κάραδας. Ο Κάραδας ήταν. Ναι. Στη Ρόζεμορ που ήταν αυτός. Ναι. Καλά και ο Λαμπριάκος, εντάξει, ναι και ο Λαμπριάκος. Όχι, τον είχε γραμμένο σε striker defender. Ναι. Βεβαίως. Όταν ήμασταν 17, είχαμε μουϊκάνα και 5 σκουλαρίκια και αγκαλιά με νέτο ακούγαμε το «Τα κορίτσια ξενυχτάνε με ένα μυστικό» και κάναμε κέφι. Ήταν ένα νορμάλ. Υποκρίταρη. Όσο είναι ποδοσφαιριστής ο Σομπούκο, άλλο τόσο είναι και ο Τσιμτσιλής της Αγίας Παρασκευής, τον οποίο επινόησα και ακόμα το συζητάνε στη τηλεφωνική εκπομπή του Γεωργίου. Οκ. Το «Πού πας μετά και λεμονή» το έχεις πει? Όχι. «Πού πας μετά και λεμονή» με «Λεμονή που πάω» του Champions League το όνειρο Χριστούγεννα ξεχνάω ή το «Μπουρή μαθήματα» με «Γκάνο σαν κερνάω»? Πάει στην Κίνα ο Σεμπά αελμίσιο του λέει ο Βράνιες. Με Νίβα ο Μπόας στον Ντακάρ θα μπαίνει με τις πάντες ή με του Σίλβα το μακρύ φτιάχνει ο Ζουέλα Μπάμιες, λέει ο Ζιαμπάρης Πάρκερ. Βιαφανής ή Στόικα ή ο Χακίμ του Σάβα. Ο Σίλβα έγινε Λεξ Στυλ, τι λάκκο έχει φάβα ή του Ζουέλα εξόβεργα σπάθη του Κουροσάβα, λέει ο μεταδόσης Κρίνε Ζώνας και Φεγκρούζ. Ναι παιδιά, καθυστερώ λίγο σήμερα στο είναι αλήθεια αυτό. Έχω ο ίδιος φίλος. Ναι. Μαμά πώς γεννήθηκα? Τι να σου πω παιδί μου, εγώ ένα κορδόν έσκυψα να δέσω. Okay. Και τον Γκάμπος λέει το CM 2001-2002 τον έγραφε goalkeeper striker με finishing 5. Καλά, εντάξει, ναι, επειδή είχε βάλει κάποια goal, okay. Και ο Chris Sutton της Celtic ήταν defender center striker, λέει ο Θοδωρής Παπαλουκαβίτσιος. Μάλιστα. Η μάστιγα των ρεπόρτερ που λέει. Ο Chris Sutton. Ο Chris Sutton λέει, ναι. Όχι, τέτοια. Μπορεί σε κάποια άλλη έκδοση ρεσί, του CM. Okay. Μπορεί, ναι. Η μάστιγα των ρεπόρτερ που λένε Γύργεν Κλόπ, τι σας λέει, αναρωτιέται ο Σαλάχ Ακμπάρ. Ποτέ. Ούτε εγώ. Γύργεν. Γύργεν. Ναι. Όχι, ρε φίλε. Καμιά εκπομπή για NFL θα κάνετε για μας τα αρρωστάκια. Γατάκια πατριώτες, νότια και δεξιά, ευθεία για Pittsburgh. Σας περιμένουμε. Λέω δεν με ξέρεις. Θα θέλαμε να κάνουμε, αλλά δεν το κατέχουμε το θέμα, οπότε... Τι να κάνουμε. Έλα εδώ ρε, δεν με ξέρεις, να την κάνεις, να την κάνουμε παρέα. Να με. Τζότζογλου με προφορά, γουστάρι Τζένι Μπότσι. Ανοίξατε την όρεξη του κόσμου με το κότσι ή κάθε θηλυκό επιγής παίρνει παβιό καρότσι, λέει ο Ντόνι Ντάρκο Κοβάσεβιτς. Σας ακούω με τη μητέρα μου, η οποία ράβει και μουρμουράει. Αυτοί λένε βλακίες και γελάνε. Τι ώρα. Λοιπόν, άντε, πάμε. Έρθαν η ώρα. Δεν έρθαν. Λοιπόν, ευχαριστούμε θερμά Κώστα Κυριάκη και ολίγη από Βασίλη Γερασίμου που πάντα μπαίνει και δίνει μια νότα ποιότητα στο τέλος. Πάντα. Ευχαριστούμε Σταύρο Χονδροθύμιο, ευχαριστούμε ένα τον άλλον και ένα τον έναν. Όλοι μαζί, όλους εσάς. Fight Club δεν έχει αύριο λόγω της απεργίας. Την Παρασκευή. Λίγη Παρασκευή, λίγο την Παρασκευή, μετά το μπασκετάκι. Κανονικό full κομπλέ την Δευτέρα. Καλή σας μέρα. Χαίρετε.